Λοιπόν, 5 λεφτά θα παρουσιαστώ και μετά ένας-ένας θα σηκώνεται πάνω να πει αυτό που έχει καταλάβει. Σωστά. Διότι η μάθηση παλιά ήταν να έρθει κάποιος να μας τα πει, να τα καταλάβουμε, να τα διαβάσουμε και μετά θα γίνουμε καλοί άνθρωποι και θα προκόψουμε στις δουλειές. Δεν είναι αυτό οι δουλειές. Καλό μου κορίτσι, δεν είναι αυτό η δουλειά. Δεν θα έρθεις να τα μάθεις εδώ. Κανένας δεν μαθαίνει κάτι για να βγει μετά. Μάθηση είναι λίγο διαφορετικό πράγμα. Σωστά. Είσαι ο. Ο Μπάμπης συμφωνεί. Ποιος άλλος συμφωνεί με τη μάθηση η οποία δεν γίνεται εδώ μέσα. Μπράβο. Γι' αυτό και είπα. Οπότε ένας-ένας θα σηκώνεται και θα λέει αυτό το οποίο έχει καταλάβει στο πρόγραμμα αυτό. Τέλος πάντων. Okay. Είμαι ο Χρήστος Κατσάνος. Πείτε μου, αν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει κάτι για μένα, θα ήταν πολύ ευχάριστο. Για να δω ποιος. Συγκινητικό. Ένας μόνος και δύο η μητέρα. Α, ενάμιση. Ωραία. Ευχαριστώ. Κάτι κάνουμε. Πες μου. Έχεις καλό συνέστημα για μένα. Ναι. Ωραία. Ναι. Να τον ακούτε, είναι καλός άνθρωπος. Κατσάν σημαίνει ο περιπλανόμενος. Σημαίνει ονομάς. Και γι' αυτό με φώναξαν εδώ. Η καθημερινότητά μου είναι 3,5 εβδομάδες το μήνα. Παλιά ήταν 3. Τώρα ξεκουράζομαι. 3,5 εβδομάδες το μήνα ταξιδεύω σε διάφορα μέρη. Και γιατί ταξιδεύω σε διάφορα μέρη? Γιατί εκεί γίνονται οι δουλειές. Εγώ θα ήθελα να κάθομαι στο γραφείο, αλλά δεν γίνεται. Διότι τα αρωματικά γίνονται στο χωράφι, οι ντομάτες γίνονται στο χωράφι, οι προωθήσεις γίνονται στην αγορά ή στα σούπερ μάρκετ ή στις λαχαναγορές. Και αν κάποιος θέλει να μάθει, να εκπαιδευτεί και να πάρει την εμπειρία, τον καλό να κάνει αυτό το πράγμα. Κάθε μέρα είναι μία εκπαίδευση. Κάθε μέρα στο σούπερ μάρκετ είναι μία εκπαίδευση καταναλωτή. Είναι μία εκπαίδευση πωλήσεων. Είναι μία εκπαίδευση να καταλάβεις τη συμπεριφορά των ανθρώπων οι οποίοι επιλέγουν. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία να τον ρωτήσεις γιατί το πήρες ή αν θα το αγόραζες. Αυτή είναι η ολόκληρη ζωή. Έρχομαι εδώ όμως, αυτό με φώναξαν γιατί εκπροσωπώ μια εταιρεία η οποία λέγεται Τρόπος Branding. Και έχει και ανάποδο το R, γιατί θέλει να πει ότι κάνει τα πράγματα διαφορετικά. Όπου branding, ποιος θέλει να μου πει πώς νιώθει τη λέξη brand? Τι σημαίνει για σένα η λέξη brand? Είναι η επωνυμία ενός προϊόντος. Ωραία. Brand. Για μένα ταυτότητα. Για εσάς? Ταυτότητα. Για εσάς? Το ίδιο. Το ίδιο. Ωραία. Λοιπόν, σε λίγο θα μιλήσουμε για τις ταυτότητες, θα μιλήσουμε για το brand. Απλά αυτό ασχολείται αυτή η επιχείρηση με προϊόντα και ανθρώπους για να φτιάξουν πετυχημένα brands θέλουν. Από κάτω είναι τα 3 βραβεία για να δηλώσουν ότι είχαμε τύχει σε 3 από αυτά τα project να αναγνωριστούν από τους καταναλωτές κυρίως και να προχωρήσουν. Πάμε παρακάτω. Όλη η ιστορία που κάνουμε μέχρι εδώ είναι διαφοροποίηση, διαφοροποίηση, διαφοροποίηση. Υπάρχει κάποιος από εδώ που έχει δημιουργήσει κάποιο προϊόν. Και εσύ, πες μου το μικρό σου. Γιώργο, έχεις δημιουργήσει ένα προϊόν. Ποιο είναι το προϊόν που έχεις δημιουργήσει? Ρίγανη. Έχεις ρίγανη. Να υποθέσω ότι έχεις μία καλλιέργεια την οποία την έχεις βάλει σε ένα σακουλάκι ή την έχεις αγοράσει και την έχεις βάλει σε ένα σακουλάκι. Καλλιέργεια δικιά μου. Ναι. Και την έχω βάλει σε σακουλάκι. Και την οποία ως ξηρή δρόγη την ναι. Πωλείς. Άρα έχεις μία εμπειρία τι είναι να καλλιεργείς, να το βάλεις σε ένα σακουλάκι. Κανείς άλλος? Ακριβώς το ίδιο. Ρίγανη. Σε ποια περιοχή? Στην οποία όμως έχουμε βγει και στην εμπορία, έχουμε πουλήσει το πρώτο, έχουμε κόψει την πρώτη απόδειξη. Ωραία. Άλλος, το μικρό σου. Θανάσης. Ναι. Έχω κάνει μια μικρή σειρά με σπιτικά καλλιτικά. Ωραία. Έχεις κόψει το πρώτο σου τιμολόγιο. Βέβαια. Ωραία. Εσύ. Εγώ τσάι του μόνο στον Όλυμπο. Το μικρό σου. Ναι, Μιχάλη, για πες. Τσάι του μόνο στον Όλυμπο. Στον Όλυμπο. Έχουμε κόψει 4 χρόνια, άρα έχουμε προχωρήσει κιόλας. Κανείς άλλος? Ωραία, έχουμε κάποιους ανθρώπους. Η σημερινή εισήγηση θα έχει ένα και μοναδικό σκοπό. Θα μιλήσουμε για αυτούς που είναι τώρα στο ξεκίνημά τους, άρα δεν θα μπλέξουμε πολυεθνικές ή μεγάλα δίκτυα κλπ. Και θα μιλήσουμε για αυτούς που είστε πιο κοντά pre-business, δηλαδή λίγο πριν να μπούμε στο business. Ωραία, να το συμφωνήσουμε αυτό. Να μην λέμε τώρα κουβέντες γενικές. Να μιλήσουμε γι' αυτό. Μικρή εισήγηση και συζήτηση. Το πώς δηλαδή κάποιος μπορεί από αυτή την γνώση που έχει πάρει να προχωρήσει στο business και αυτοί που είστε ήδη στο business να πάτε ένα βήμα πιο μπροστά, να καταλάβουμε την κατηγορία. Γιατί το λέω αυτό? Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε την Gourmet Exhibition, την Τρίτη. Ξέρει κανένα, ήταν κανείς στην έκθεση? Να δει εδώ. Ωραία. Στην Gourmet Exhibition, στην έκθεση που έγινε στο λιμάνι, δεν ήταν πολλή παραγωγή?
Δεν είναι πολλά τα προϊόντα τους. Ένιωσες ότι ήταν στο πρώτο μας στάδιο λίγο πιο προχωρημένα από εδώ. Ωραία. Άρα ήταν στο ξεκίνημα. Ποιο ήταν το project το οποίο κάναμε? Όλοι πήγαν προς τη γαστρονομία. Λέει, Χρήστο, σαν εταιρεία και σαν άτομο θα θέλαμε να μας βοηθήσεις προς την κατεύθυνση του business. Ωραία, λέω. Όλοι εδώ θα πάτε στη γαστρονομία και θα πάμε στο business. Ποιο ήταν το business? Να μου παρουσιάσεις την επιχείρησή σου σε ένα λεπτό. Πρώτος κανόνας του marketing. Διαφοροποίηση. Γιατί εσύ είσαι διαφορετικός, γιατί να πάρω εσένα και όχι εσένα. Ή όχι εσένα. Ή όχι εσένα. Διαφοροποίηση. Όλη η παραγωγή που ήταν εκεί στημένη έλεγαν πάρε εμένα, πάρε εμένα, πάρε εμένα. Ωραία. Πες μου την ιστορία σου σε ένα λεπτό. Ιστορία τι σημαίνει? Ιστορία του παραγωγού και ιστορία του προϊόντος. Μέσα σε ένα λεπτό. Όμως υπάρχει ένα μικρό μυστικό. Αν δεν ξέρεις να πεις την ιστορία σου και την ιστορία του προϊόντος και σε ποια κατηγορία ανήκει το προϊόν, είναι μπαζ. Γιατί κάτω ήμασταν 300, 300 από ένα λεπτό 300, αν κάνεις τη διαίρεση δεν μπορεί να αφιερώσει κάποιος σε όλο. Γι' αυτό και βλέπετε ότι το πρώτη μας διαφοροποίηση είναι το χρώμα. Το δεύτερο είναι το σχήμα, για να τραβήξει το μάτι. Φώναξε, έλα, έλα σε μένα. Άρα, πρώτα συσκευασία, έλα σε μένα, πες μου την ιστορία σου σε ένα λεπτό. Μέσα σε ένα λεπτό, ο καταναλωτής ή ο συνεργάτης έχει αποφασίσει αν ενδιαφέρεται. Και πώς φαίνεται αυτό? Δηλαδή, αν κάποιος σου κάνει δηλαδή, κέρδισες 3 λεπτά. Τότε λες πιο χαλαρά την ιστορία σου. Τελικά όμως θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τότε έχεις κερδίσει 10 λεπτά. Στα 10 λεπτά έχει κλειστεί η συμφωνία ή όχι? Δηλαδή, έλα από αύριο να το δούμε και να προχωρήσουμε. Θυμηθείτε τις σχέσεις που έχουμε. Περίπου στο 3 είναι ο μαγικός αριθμός. Ποτέ με τη μία φορά, ποτέ την πέμπτη φορά. Αν είναι κάτι να γίνει, είναι γιατί είναι ενδιαφέρουσα η ιστορία. Όταν οι δύο πλευρές ενδιαφέρονται, δεν χρειάζονται πάνω από 3. Μπορεί και με τη μία, αλλά μέχρι 3. Γιατί η διαφοροποίησή σου είναι αυτό που έψαχνα και σε βρήκα και δεν χρειάζεται να ψάξω κάτι άλλο. Έλα όμως που τα περισσότερα προϊόντα και ιστορίες είναι στα αυτιά αυτών που δεν. Οπότε θέλουμε κάτι παραπάνω. Πάμε παρακάτω. Γιατί όλοι πουλάμε πολύ καλά προϊόντα. Έχετε ακούσει κάποιον ο οποίος λέει το δικό μου προϊόν δεν είναι καλό? Όλοι είναι καλά. Με την καλύτερη τιμή. Άρα πώς το αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε από την πλευρά του συνεργάτη ή αυτού που θα αγοράσει? Όλα είναι το ίδιο. Και πώς διαφοροποιούνται τα πολύ καλά προϊόντα? Εδώ μπαίνει η πρώτη μας κατηγορία. Να αρχίσουμε λίγο να φτιάχνουμε τα κουτάκια στο μυαλό. Πώς φτιάχνονται τα κουτάκια στο μυαλό? Κάθε προϊόν δεν ανήκει στην ίδια κατηγορία. Έτσι, όπως όλοι μας εδώ δεν είμαστε στην ίδια ηλικία. Δεν είμαστε στον ίδιο σωματότυπο. Είμαστε σε διαφορετικές κατηγορίες. Αν αυτή η διαφάνεια και η επόμενη μπορέσει να μείνει στο μυαλό κάποιου, τότε έχει τελειώσει η όλη ιστορία αυτής της εισήγησης εδώ. Η κατηγορία commodity. Εγώ πουλάει τσάι του βουνού. Μια κατηγορία ρίγανη. Μέντα. Υποφαές. Είναι μια κατηγορία commodity. Άρα τα commodity θα δούμε μετά σε ποια κατηγορία μπαίνουν. Το trademark, ποια είναι η διαφορά του trademark και του brand? Πες μου. Αυτό είναι trademark ή brand? Πες μου, καλό μου κορίτσι. Ποια είναι? Σε ζορίζω. Επίτηδες σε ζορίζω. Τι νομίζεις ότι είναι brand? Το brand. Επωνυμία, όπως είπαμε πριν. Ναι. Αυτό δεν έχει επωνυμία? Δεν έχει επωνυμία. Ναι. Άρα είναι brand. Ναι. Ωραία. Σύμφωνα με το δικό σου χωρισμό είναι brand, γιατί είπες επωνυμία. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Εσύ? Δεν είχε βρει αναγνωρισιμότητα. Κάποιος είπε αναγνωρισιμότητα. Άρα δεν είναι μόνο η επωνυμία, είναι η αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας. Πολύ ωραία. Άρα πήγαμε κατευθείαν στη λέξη brand, είναι ότι ένα, το αναγνωρίζω και δεύτερον, το αναγνωρίζω και για κάποιο λόγο. Άρα καταλάβατε ότι όταν κάποιος σου λέει ποιος είσαι ο Κατσάνος, δεν είναι ακριβώς το ότι δεν σε γνωρίζει. Είναι δεν ξέρει και τι συνέστημα να έχει για σένα. Και τότε τρελαίνεσαι και λες, καλά ρε παιδί μου, 25 χρόνια αυτό και δεν με έχει ακούσει κάποιος. Το κρατάμε το 25 χρόνια, έτσι. Mm-hmm. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτή την διαφορά, όπως είναι εμπορικό σήμα, είναι ότι έχω βάλει την ταυτότητά μου. Άρα πάνω στη ρίγανη, πες μου σε παρακαλώ, τι έχεις βάλει πάνω στη ρίγανη? Μετέωρα Herbs. Σωστά. Και το όνειρό του θα είναι να γίνει brand.
Πότε θα γίνει brand? Όταν θα το αναγνωρίσεις από την επωνυμία. Αυτό είναι καλό ή μέτριο ή κακό, θα δούμε. Brand, πάντα το χρησιμοποιούμε με τη θετική έννοια, δεν το χρησιμοποιούμε με την αρνητική, είναι αυτό που έχει συναισθηματική αναγνώριση. Να πούμε ένα brand από οποιαδήποτε κατηγορία θέλει κανείς. Ή μάλλον καλύτερα να πούμε ένα brand από τη δική μας κατηγορία των αρωματικών και των φαρμακευτικών φυτών, αλλά και των superfoods. Και θα πάω από την πιο δύσκολη κατηγορία. Πείτε μου ένα brand στα superfoods. Ωραίο. Συνέχισε το. Ένα brand είναι το Quaker. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπατε. Είναι ένα αναγνωρίσιμο. Καταλαβαίνουμε αμέσως ότι είναι βρώμη και μάλλον το λέτε με θετική διάθεση, ότι είναι κάτι πολύ καλό. Πάμε λίγο στα superfoods, η οποία είναι κατηγορία. Πείτε μου ένα brand, superfoods. Το ξέρει κανείς αυτό? Όχι. Εσύ το ξέρεις όμως. Πες μου και το συναίσθημά σου απέναντι σε αυτό. Ήταν η πρώτη εταιρεία η οποία πλάσαρε τα συμπληρώματα διατροφής με την έννοια. Και ονομάζεται Superfood. Οπότε πήγε να πάρει την κατηγορία σαν εταιρεία και αυτή τη στιγμή έχει αναγνωρισιμότητα εδώ μέσα 1%. Σωστά. Άρα αυτό δεν θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε brand. Είναι brand για σένα, αλλά αυτό πάντα το λέμε με μία ιστορία ότι σε αυτούς που το αγοράζουν, αν ήμασταν καταναλωτές αυτών που είπαμε, τότε θα είχε μικρή αναγνωρισιμότητα, δεν είναι brand ακόμη. Δηλαδή θέλει δουλίτσα παρόλο που το ξεκίνησε πριν πόσα χρόνια. Πάνω από 10 χρόνια. Οπότε θα δούμε λίγο τη λέξη brand και βάλτε το 3 μπροστά και το 0 πίσω. 30 χρόνια είναι για να ξεκινήσεις. Πάμε παρακάτω. Συγγνώμη, όχι παρακάτω, εδώ. Το trust mark και το love mark. Πριν πάμε στο trust mark, το love mark τι είναι? Μπορείτε να δείτε και το σκονάκι στον τοίχο. Τι είναι το love mark? Όποιος το θέλει μπορεί να μου πει και ένα δικό του love mark. Πες μου, καλέ μου. Είσαι ο Βασίλη, πες μας τι είναι το love mark όπως το αντιλαμβάνεσαι. Είναι μία μάρκα η οποία θέλουμε να την... μας αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Έχουμε ευχαριστηθεί πάρα πολλές φορές από αυτό και όταν το βλέπουμε μπορεί να περάσουμε από το σούπερ μάρκετ και να διαλέξουμε αυτό μόνο και μόνο επειδή συνηθίζουμε. Είναι αυτό που λες είναι τέλειο, αλλά είναι και λίγο παραπάνω από αυτό. Όχι, το αγοράζουμε. Αν δεν υπάρχει, δεν το αγοράζουμε. Θα περιμένουμε μέχρι να έρθει. Αυτό είναι το love mark. Ενώ το άλλο είναι ένα πετυχημένο brand, όπως το περιέγραψες πολύ καλά, θα μας τιμήσει να πάμε για να το πάρουμε. Αλλά love mark είναι, δεν το έχεις, δεν πειράζει. Θα έρθω όταν το έχεις ή θα πάω κάπου αλλού. Δώστε μου ένα αγαπημένο σας love mark. Μην ψάχνετε να βρείτε love mark. Επειδή δεν επιτρέπετε το φιλί εδώ, δεν θα σας φιλήσω. Γιατί έχουμε το ίδιο love mark. Αν δεν έχουμε άλλη σοκολάτα, εμείς οι δύο, θα πάμε να πάρουμε ίον αμυγδάλο και μάλιστα τη μεγάλη που έχει ολόκληρο αμύγδαλο για να τη γλύψουμε όλο το κύριο. Μπράβο! Την πολύ πολύ μεγάλη που δεν κυκλοφορεί συχνά και δεν μπορούμε να την βρούμε σε κανένα σούπερ. Αυτό κρατήστε το για την... μετά που θα μιλήσουμε για το tribe. Αυτό εδώ είναι οι δύο άνθρωποι του tribe που αναγνωρίστηκαν με βάση ένα χαρακτηριστικό που έχουν την ίδια εμπειρία, που τους τρέχουν το ίδιο τα σάλια γιατί έχουν στο στόμα τους αυτή τη στιγμή ένα αμύγδαλο. Το ολόκληρο αμύγδαλο είναι. Ωραία. Άρα το trust mark όμως τι είναι? Το trust mark. Εδώ είναι που γίνεται το μπέρδεμα. Πες μου το μικρό σου. Όθωνα, πες μας λίγο σε παρακαλώ πώς αισθάνεσαι τη λέξη trust mark. Θα πάρετε τη σοκολάτα και την πιστεύεστε. Ωραία. Άλλος. Η ασπιρίνη είναι ένα trust mark. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Επειδή εδώ όλες αυτές οι κατηγορίες δεν υπάρχουν, απλά τις βάλαμε εμείς για να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Δεν υπάρχουν. Δεν θα πας κάπου και θα σου πει κάποιος αυτό είναι commodity, αυτό είναι brand, αυτό είναι trust mark, αυτό είναι love mark. Δεν υπάρχουν. Αυτό είναι για τη δική μας κοινή συζήτηση. Ποια είναι η δική μας κοινή συζήτηση? Ότι ενώ εσύ πιστεύεις ότι είσαι trademark, ο άλλος νομίζει ότι είσαι commodity. Ρίγαν είσαι, ρε φίλε. Ενώ εσύ πιστεύεις ότι είσαι brand, σου λες, έλα ρε φίλε, τώρα έβαλες μια επωνυμία πάνω και νομίζεις ότι κάτι έκανες. Διότι θα δούμε ότι όσο ανεβαίνουμε κατηγορία, μάλλον ανεβαίνουμε και τιμή. Γιατί αλλιώς δεν είναι. Και τα περισσότερα είναι trust mark. Δεν είμαι και τόσο
ερωτευμένος με την ασπιρίνη, αλλά είναι ένα trust mark. Δηλαδή θα το πάρω, ρε παιδί μου, και ξέρω κάτι θα κάνει με τον πονοκέφαλο. Ούτε είναι love mark, δηλαδή αν δεν το πάρω τι θα γίνει. Αυτές είναι κατηγορίες συναισθηματικές. Εδώ. Άρα η ίον για μας είναι love mark. Για εσάς που τη συχαίνεστε είναι τίποτα. Είναι ένα κομμότι, μια βρωμοσοκολάτα που δεν τη θέλετε. Εμείς έχουμε αυτή. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια, το positioning, χωροθέτηση εδώ μέσα και στο ράφι. Είναι αυτό. Η προηγούμενη διαφάνεια, αυτή είναι η πραγματικότητα. Το προηγούμενο είναι το συναίσθημα. Η διαφάνεια είναι αυτή για να διαλέξουμε βάση αυτού νου και να το δικαιολογήσουμε με βάση το συναίσθημα πριν. Γιατί πήρες αυτό το υπέροχο αυτοκίνητο, το οποίο κάνει 150.000 ευρώ, για να κάνω τη δουλειά μου και να έχει ασφάλεια. Λες ψέματα. Το αν είναι λογοποίηση. Όταν πηγαίνεις και λες, εντάξει ρε παιδί μου, χαλάω εγώ ποτέ για τον εαυτό μου τίποτα. Είπαμε και εγώ μία φορά να πάρω κάτι. Λες ψέματα. Το δικαιολογείς και καλά κάνεις, γιατί λέω και εγώ ψέματα και θα σου επιτρέψω να χαλάσεις από το budget. Εγώ κάνω προώθηση. Σοβαρά μιλάς. Ήμουν στη Γερμανία και λες ψέματα. Δεν έκανες προώθηση του προϊόντος, έκανες καλή προώθηση του εαυτού σου και χρησιμοποίησες το προϊόν, διότι δεν το υπηρέτησες το προϊόν. Ωραία. Τώρα έρχεται η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα λέει φτηνό. Τώρα μιλάμε για τα χρήματα. Φτηνό είναι τα λεφτά. Και το φτηνό δεν ξέρω τι είναι γι' αυτό, αλλά είναι φτηνό. Και το φτηνό γιατί είναι να κάνω τη δουλειά μου. Το άλλο τι λέει εκεί, value for money. Θέλω μόνο από κυρίες. Ποια εταιρεία εξέφρασε το value for money στην αγορά όταν δεν το ξέραμε και ξαφνικά το ανακαλύψαμε και κάναμε σαν τρελή? Δεν ξέραμε ότι ανακαλύψαμε μία κατηγορία η οποία μας απενοχοποιούσε από όλες τις άλλες κατηγορίες που δεν το είπαμε. Εσύ βγαίνει έξω, διαβάζει το παρακάτω. Είχε 4 γράμματα και λεγόταν Ζάρα, γιατί ήρθε το value for money. Είναι, δεν με νοιάζει αν είναι καλό, δεν με νοιάζει αν δεν είναι καλό. Δεν με νοιάζει αν θα κρατήσει 500 χρόνια, δεν με νοιάζει αν φαίνομαι καλά. Για μία φορά που θα το φορέσω, μια χαρά είναι. Value for money είναι για τα λεφτά που δίνω αυτό που παίρνω και άλλαξε όλη η αγορά. Νομίζω ότι βρισκόμαστε στο value for money όλοι μας. Ενώ όλοι θέλουμε να πούμε ότι είμαστε brand, ότι θέλουμε να πούμε ότι είμαστε με άλλη κατηγορία premium. Πάμε στην επόμενη κατηγορία. Το premium δεν είναι το προϊόν, είναι η τιμή που πληρώνεις παραπάνω. Η τιμή που πληρώνουμε παραπάνω για ένα προϊόν λέγεται premium. Για ποιο λόγο πληρώνει κάποιος μία τιμή παραπάνω από το ανταγωνισμό του? Μία παραπάνω τιμή. Ένα, prestige. Δύο, ποιότητα. Τρία, διαφοροποίηση. Μπράβο πουλάκι, με αυτό θα έχεις πάντα στο μυαλό σου. Γιατί εγώ δεν είμαι σαν εσένα. Ή μάλλον εσύ δεν είσαι σαν εμένα. Πρώτο βασικό σημείο. Πώς μπορώ να φοράω και να τρώω και να πίνω και να κάνω τα ίδια, αφού εγώ δεν θέλω να είμαι ίδιος με σένα? Διαφοροποίηση. Το premium, εγώ το πληρώνω, εσύ δεν το πληρώνεις. Εγώ λέω είμαι διαφορετική, αλλά είναι καλό προϊόν. Και λες εσύ, έλα μωρέ τώρα, είναι καλό προϊόν, να κάνεις τη δουλειά σου. Άρα εσύ με κατεβάζεις το value for money. Και εγώ τι κάνω, παίρνω το διαφορετικό. Άρα εγώ θα φορέσω κάτι διαφορετικό κλπ. Πόσο δύσκολο είναι να το κάνεις αυτό στα αρωματικά? Πόσο εύκολο είναι να το κάνεις αυτό στα φαρμακευτικά? Πόσο εύκολο είναι να διαφοροποιηθείς στα superfoods, όταν δεν υπάρχει διαφοροποίηση μέσα στο μυαλό? Γιατί βρισκόμαστε στην αρχή τώρα. Στα άλλα προϊόντα έχουμε ήδη εκπαιδευτεί χρόνια. Εδώ όμως, γι' αυτό και λέμε η επόμενη κατηγορία luxury. Luxury τι σημαίνει? Πολυτέλεια. Δηλαδή πληρώνω πολύ πολύ παραπάνω, χωρίς κανένα άλλο λόγο. Υπάρχει ένας λόγος. Ποιος είναι, τον είπες? Δεν είμαι σαν εσάς. Όταν λέω δεν είμαι σαν εσάς, το luxury είναι σπάνιο. Το έχω μόνο εγώ και κανείς άλλος. Το luxury είναι παράλογη τιμή. Αλλά έχει να κάνει με τη μοναδικότητα. Ενώ το άλλο το έχω κι εγώ, το άλλο κι εγώ. Οι παλαιότεροι μπορεί να θυμηθούν, αν και είστε όλοι νεότεροι. Κάποτε είχαν βγει δύο πρωθυπουργοί που ήταν την πρώτη φορά που θα γινόταν debate. Πρώτη φορά που θα γινόταν debate. Δεν θα πω ονόματα καθόλου. Τηλεόραση, όχι ρε φίλο, όπως γίνεται στην Αμερική. Είχαν πάει τα δύο συνεδρία, θα μίλησες έτσι, θα αυτό, πρέπει να επικοινωνήσεις κλπ. Και έρχονται δύο, είναι ίδια χωρίστρα, ίδιο μπλε κουστούμι, κόκκινη γραβάτα με το ίδιο στυλ, μιλούσαν το ίδιο πράγμα και λέγανε όλοι,
Κάτσε ρε φίλε, ποιος είναι ποιος. Ωραία. Εκεί θέλαν να διαφοροποιηθούν, αλλά πήγαν from the safe side και έγινε το ίδιο. Διότι διαφοροποίηση δεν είναι εύκολο. Είχαν τους ίδια διαβασμένους επικοινωνιολόγους από το ίδιο σημείο. Από την ίδια σχολή. Είχαν κάνει όλο αυτό το σεμινάριο. Που τους είπαν έτσι πρέπει να κάνεις το αρωματικό και παρουσιάσαν το ίδιο κουτί. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε. Το luxury που είναι μοναδικό, υπάρχει πιθανότητα ποτέ σε κάποια από τα προϊόντα που προέρχονται από τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά ή από τα superfoods να είναι ποτέ luxury. Δηλαδή θα μπορούσες εσύ ποτέ να πάρεις ένα υποφαές που κάνει 780 ευρώ τα 50 γραμμάρια. Αλλά θα υπήρχε άνθρωπος. Υπάρχει. Αν υπάρχει άνθρωπος. Στη Κίνα, τα οποία πουλούνται 8.000 και 10.000 ευρώ το 100 γραμμάρια, δεν ξέρω. Ωραία. Ωραία. Για ποιο λόγο να μην υπάρχει αύριο και ένα ελληνικό τσάι. Ωραία. Τώρα μιλάμε για το δικό σου τσάι. Τώρα μιλάμε για το δικό σου τσάι, για το δικό σου τσάι που μπορείς να ονειρευτείς και να πας μέχρι και τη luxury κατηγορία. Να το μαζέψουμε λίγο όμως εδώ, γιατί μετά θα χαθούμε στην κουβέντα. Σε αυτό το επίπεδο, μόνο σε επίπεδο ονείρου μπορεί να φτάσει κανείς το luxury. Διότι για έτσι με ένα μικρό παραδειγματάκι, στα 8.000 ευρώ τα 100 γραμμάρια, τα 7.990 είναι διαφήμιση, προώθηση, ταξίδια κλπ. Κλείνει η παρένθεση. Να μην αναφερθούμε. Άρα, να καταλάβουμε ότι στην κατηγορία μας ούτε καν το premium δεν είναι τόσο εύκολο να το πετύχει κανείς. Διότι το premium ήδη κυριαρχείται από κάποιους άλλους, οι οποίοι έχουν καλύτερο packaging, περισσότερα χρήματα, καλύτερη διαφήμιση και το έχουν περάσει πιο πριν, σύν ότι έχουν trust παραπάνω, που δεν έχουμε κάνει εμείς. Οπότε, θα ήθελα να γυρίσω πίσω. Αυτό το πράγμα στο συναίσθημά μας, αυτό το πράγμα στην καθημερινότητά μας, με κάποιο χαρακτηριστικό από αυτό διαλέγουμε και το καλύπτουμε πίσω. Ή διαλέγουμε με το πίσω και το καλύπτουμε με αυτό. Αυτές οι δύο διαφάνειες είναι όλο το marketing και όλο το branding ενός προϊόντος. Πάμε τώρα. Ποια είναι η διαφορά του marketing και του branding? Ξέρει κανείς τη λέξη marketing? Marketing καλή. Πρόθεση. Εσύ? Εξαιρετικό, εξαιρετικό. Εσύ. Marketing, αγορά, άρα το πώς θα το προωθήσουμε στην αγορά. Εξαιρετικό. Καλύψαν οι προλαλήσαντες. Είσαι ο πιο καλός. Κάποιος που δεν το κάλυψαν οι προλαλήσαντες και θέλει να προσθέσει μία ακόμα. Τι πρέπει να κάνω για να το πουλήσω. Πολύ ωραία. Marketing πρέπει να είναι η όλη διαδικασία από την παραγωγή, από τη σύλληψη της ιδέας έως την πώληση. Και διαβάζεις παρακάτω και θα πας πολύ καλά, σαν εκπαιδευτικός. Ελπίζω να πας και στα προϊόντα. Άλλος, με την ορολογία αυτό είναι και με την πράξη είναι όλα τα άλλα. Market, η αγορά. ING, marketing, ή ο τρόπος μου που μπαίνω στην αγορά. Όλοι κάνουμε διαφορετικό marketing. Δεν έχουμε ίδιο marketing. Είναι εγώ πώς το κάνω. Και μπορεί να είναι από την σύλληψη της ιδέας μέχρι την προώθησή της, όπως είπατε, μέχρι τον τελικό και επανατροφοδότηση. Και αυτό όμως έχει μία σκέψη. Έχω ένα budget, δηλαδή έχω χρήμα και ενέργεια, το οποίο το βάζω πάνω στο προϊόν για να το διαφοροποιήσω από το άλλο, πιστεύοντας ότι θα βρω τον τελικό πελάτη που θα το αγοράσει. Έχει να κάνει μόνο με το πώς μπαίνω ή και πώς κρατιέμαι. Πώς μπαίνω, πώς κρατιέμαι, πώς ξαναφτιάχνομαι, σε ποια κατηγορία είμαι. Οπότε προχωράω, γιατί αλλιώς θα είναι σαν να κάνουμε μάθημα. Για το branding είναι όταν έχω ένα συναίσθημα. Και αν δεν είχε αυτό, δεν θα μιλούσαμε σήμερα για το branding. Δηλαδή, αν δεν πλήρωνε κάποιος πολλαπλάσια τιμή, δεν θα μιλούσαμε για το branding. Συν ότι πέρα από το προϊόν, brand μετά από λίγο καιρό είναι η εταιρεία. Διότι αν περάσουν 30 χρόνια, αυτό το προϊόν μπορεί να μην έχει αξία και να έχουμε βάλει καινούργια προϊόντα. Άρα τότε η εμπιστοσύνη 30 χρόνια θα έχει χτιστεί στην εταιρεία. Και θα λέμε αυτή η εταιρεία είναι καινοτόμα εταιρεία. Τι εννοούμε καινοτόμα? Ότι ξέρουμε πολλά χρόνια και βλέπουμε ότι εξελίσσεται. Αυτή η εταιρεία τελικά είναι πολύ καλή και για να την εμπιστευτούμε. Αυτή η εταιρεία βλέπουμε ότι κινείται. Βλέπουμε ότι έχουμε μεταφορά των χαρακτηριστικών των προϊόντων προς την εταιρεία. Άρα, είτε έχουμε πιθανότητα να πληρώσουμε κάτι παραπάνω, είτε όταν θα βγάλουμε ένα νέο προϊόν, δεν θα ξεκινήσει από χαμηλά γιατί δεν το ήξερε κανείς. Γι' αυτό έχει λεφτά.
Έχει δηλαδή αξία. Κάποιοι έχουν άειλη αξία που τη μετατρέπουν σε χρήματα. Δηλαδή, άειλη αξία είναι ότι θα σε προτιμήσω σε σχέση με τον άλλον επειδή μου έχεις κάνει καλύτερη δουλειά. Πόσο κάνει αυτό? Μπορεί να είναι τα πρώτα 1000 προϊόντα. Ή, μπράδυ, είναι να έχω πολύ καλό όνομα που σημαίνει ότι μπορώ να σε πάρω ένα τηλέφωνο και να σου πω σε παρακαλώ, βάλω το σε 3 καταστηματάκια γιατί είναι. Και λες εσύ, ναι, γιατί με έχεις βοηθήσει τις προηγούμενες φορές. Άρα, τι έχουμε εδώ? Σχέσεις. Άρα, η άειλη αξία μετατρέπεται σε χρηματική αξία γιατί κάποιος είναι που μας εξυπηρετεί. Άειλη, μη άειλη. Άειλη, υλική. Ωραία, πάμε στο επόμενο κομματάκι και κάνουμε πολύ γρήγορα. Τώρα κάνουμε μία ιστορία. Υπήρχε ένας κλάδος κάποτε, ο οποίος δεν ήταν τα αρωματικά φυτά. Ποιος ήταν αυτός ο κλάδος? Ο κλάδος του κρασιού. Ο κλάδος του κρασιού είχε τα κρασιά μας 2 ευρώ. Και είπε, ρε παιδιά, εμείς κάνουμε πολύ καλά κρασιά, τον Ατάλο, έχουμε πολλές ποικιλίες κλπ. Κάποια στιγμή είπε κάποιος, αν δεν καθίσουμε σαν κλάδος, δεν θα κάνουμε δουλειά. Και έκατσε ο κλάδος και τι είπε? Πάμε στην αρχαιότητα. Γιατί το πιο παλιό αμπέλι και το πιο παλιό κρασί ήταν στην αρχαιότητα και μετά ήταν αυτά και μας το έκλεψαν οι Γάλλοι κλπ. Κλπ. Σωστά. Γιατί πήγαμε στην αρχαιότητα? Γιατί η αρχαιότητα έχει λεφτά. Έχει συναισθηματική αναγνώριση που δεν είχαμε πριν. Είδατε? Το είδατε το συνέστημα πριν βγάλω προϊόν. Είναι εκείνο που λες, ποιος είναι ο μπαμπάς σου, από πού είσαι, από ποιο χωριό είσαι, συνέστημα πριν κάνουμε κάτι δυο μας. Ωραία, που σημαίνει τα κρασιά για να διαφοροποιηθούν παγκόσμια, εμείς προερχόμαστε από αρχαίους αμπελώνες κλπ. Να η άειλη αξία που ενσωματώνεται κατευθείαν στον ελληνικό αμπελώνα. Όμως πάμε τώρα στο business. Έπρεπε να βρούμε μία λύση. Κοιτάξτε, οι 137 που είναι τώρα 300 ποικιλίες δεν μπορούν να παράξουν άπειρα κρασιά τα οποία θα διαφοροποιηθούν στο κρασί, στο μυαλό όλων αυτών οι οποίοι πίνουν κρασί. Και έγινε μία πολύ μικρή συμφωνία. Να βάλουμε 2 κόκκινα και 2 λευκά. Και έτσι, 2 κόκκινα και 2 λευκά, ναι, αλλά να τα βάλουμε όμως και σε μία περιοχή. Ωραία. Και τι είπαμε, ας ήρθε στη Σαντορίνη, γιατί η Σαντορίνη είναι μεγάλο. Άρα, κοιτάξτε, ξανά εδώ. Ξανά τζάμπα. Η Σαντορίνη που χτίστηκε η σχέση όταν εμένα μου θυμίζει που είχαμε πάει στη Σαντορίνη. Άρα, σίγουρα αφού έρχεται από τη Σαντορίνη, αν είναι και καλό Σαντορίνη, πήγαμε το άλλο το οποίο λέγεται ξινόμαυρο Νάουσα Αμίντεο. Alright. Ποιο ξέρει την Νάουσα, καλύτερα. Το Αμίντεο κανένα, ωραία. Το άλλο, Πελοπόννησο. Πελοπόννησο, πού πάτε, ρε. Άρα, βγάζουμε στην περιοχή τη Νεμαία κάτι λιοντάρια, κάτι αυτά κλπ. Που είναι το Αγιοργήτικο και πάλι εκεί κοντά στη Μαντινία βγάλαμε το Μοσχοφύλερο. Προσέξτε, κλάδος που συμφωνεί, εδώ δεν έχουμε κάνει καμία συμφωνία ή θα δούμε αν έχουμε κάνει συμφωνία, 4 ίνι, 2-2 αναπεριοχές. Και έτσι μετά βγήκαν τα προϊόντα. Και σε πάω γρήγορα, είπες τσάι ολίβου, τι χαρά έχεις, γιατί εγώ είπα τσάι τσαρίτσανης. Ποιο θα πάρεις από τα δύο χωρίς να ξέρεις? Γι' αυτό σε πάω. Ωραία. Τσάι Ανδαλουσίας. Ωραία. Τσάι Ολύμπου. Και τι κάναμε? Βγήκαν τώρα τα διάφορα προϊόντα τα οποία προσπαθούν να κάνουν την αγορά. Αυτοί είμαστε εμείς. Ας αφήσουμε τον κλάδο των αρωματικών και φαρμακευτικών. Είναι το προϊόν που θα κάνουμε σε σχέση με το τι θα πουλήσουμε στην αγορά. Για να δούμε λίγο και τον κλάδο του ελαιολάδου. Λέει, ρε παιδιά, το καλύτερο λάδι ποιο είναι? Το καλύτερο λάδι είναι το ελληνικό ή το... το ελληνικό, μπράβο, που έρχονται οι κακοί Ιταλοί μας το παίρνουν. Το ισπανικό ή το ιταλικό? Το ιταλικό, όχι το βρώμο ισπανικό. Το ιταλικό ή το αλβανικό? Πελοπόννησος. Πελοπόννησος, ωραία. Χαίρομαι που αναγνωρίζεις έτσι τους χώρους. Έρχεται και ο κλάδος του ελαιολάδου, ο οποίος ζήλεψε και λέει, παιδιά, οπ, ξανά σύνδεση με την αρχαιότητα, εμείς οι αρχαίοι Έλληνες κλπ. Το ξέρεις αυτό, συνέστημα, ωραία, να μην τα ξαναλέω. Οπότε όμως αυτά ξεκίνησαν και κοιτάξτε λίγο τις κατηγορίες, έγιναν λίγο καλύτεροι, γιατί δεν μπορούσαν να γίνουν σαν τα κρασιά. Και θυμάστε τις 4 κατηγορίες που λέγαμε, το commodity, μετά ποιο ήταν? Το value for money, μετά το είναι το premium και είπαμε και το luxury. Εδώ υπήρξε και ένα luxury. Υπήρξε και luxury σε αυτή την κατηγορία.
Άρα τι είδαμε, αφήσαμε τον ίνο και πήγαμε εδώ. Και κοιτάξτε λίγο αυτό που πουλιόταν σε τενεκέδες. Αυτός ο τενεκέδες δεν είναι καθόλου κακός, γιατί είναι μικρός και λίγος. Δίπλα τι βλέπουμε, είναι αυτά τα premium και στο τέλος έχουμε και ένα τέτοιο προϊόν. Άρα αυτούς δείτε τους ως παραγωγούς που θα μπορούσαν να μας εμπνεύσουν αν μπορούμε να κάνουμε κανένα τέτοιο προϊόν. Οπ, να ερχόμαστε και στο δικό μας κλάδο. Το γνωρίσαμε εμείς, δεν υπάρχει. Αλλά για να σας φτιάξω την ψυχή. Ποιος είναι ο κλάδος των... Οπ, άντε ξανά. Δεν έρχομαι. Δεν έρχομαι. Απλά ήθελα να πω ότι λίγοι, πολλοί άνθρωποι, λίγες ιδέες επαναλαμβανόμαστε. Φανταστείτε το ίδιο κάνουν και στην Κίνα που έλεγες πριν, έτσι. Ωραία. Σύνδεση με την αρχαιότητα, εδώ έχουμε ένα θέμα όμως. Ενώ το λάδι ήταν ένα προϊόν και ήθελες να το διαφοροποιήσεις, ενώ τα κρασιά είναι λίγα και ήθελες να τα διαφοροποιήσεις, εδώ έχουμε πρόβλημα διαφοροποίησης με την κατηγορία. Δεν ισχύουν τα ίδια. Γιατί, κοιτάξτε λίγο και πείτε μου τι λείπει. Δεν έχω βάλει superfoods, αλλά γιατί είχα πει. Αυτές είναι 8 κατηγορίες. Πόσες άλλες υπάρχουν, πείτε μου. Ωραία. Αν υπάρχει μέσα σε μία κατηγορία, υπάρχουν τόσες υποκατηγορίες. Και αν έχεις κι άλλο ένα θεματάκι, τις υποκατηγορίες των υποκατηγοριών, εάν βάλεις 20 επί 4, πώς μπορεί να διαφοροποιηθεί. Είδα πριν την κυρία Γρηγοριάδου, η οποία είπε ότι έχουμε διαφημίσεις κλπ. Ναι, για ποιο ακριβώς. Για ποιο ακριβώς. Συμπληρώματα διατροφής. Και έρχομαι εγώ εδώ πίσω και λέω, συμπλήρωμα διατροφής σε ποια κατηγορία είχαμε. Στη ρίγανη, στο χαμομήλι, στο θυμάρι, σε οτιδήποτε άλλο και μάλιστα αυτά σε ποια κατηγορία ήταν. Φρέσκο, ξηρή δρόγη, εθέρεο έλαιο ή εκχύλισμα. Και εδώ αρχίζει και μπερδεύεται, αλλά ταυτόχρονα είναι και η μεγαλύτερη μας ευκαιρία να διαφοροποιηθούμε, γιατί είναι πολλές κατηγορίες. Μπορούμε να κλέψουμε εντός εισαγωγικών από τον κλάδο, τα πάμε, δεν λέω, και λοιπά, και να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε μια υποκατηγορία και να κερδίσουμε μια υποκατηγορία. Διότι ερχόμαστε στο δεύτερο κανόνα του marketing και του branding, το οποίο λέει το μυαλουδάκι του κάθε καταναλωτή, δηλαδή εμάς, είναι σαν ποιος είναι από Λαγκαδά ή ξέρει από Περιστέρια. Ωραία. Απέναντί μας, στο Λαγκαδά, πήγα για Σόγαμπρος, έγινα γαμπρός, ξέρετε, καταλαβαίνουν όσοι είναι, πας Σόγαμπρος γιατί σε πληρώνει ο πεθερός. Και μετά σου λέει αγόρι μου και συνειδητοποιείς ότι είσαι γαμπρός. Όχι ρε φίλε. Δηλαδή και αλλάζω τόπο και δεν παίρνω τίποτα και ναι. Και απέναντί μου έχω ένα περιστερώνα. Alright. Alright. Περιστερώνα σημαίνει ένα τέτοιο πραγματάκι με πάρα πολύ μικρά κουτάκια για να χωράνε πολλά περιστέρια, αλλά το βάθος είναι μέχρι 3. Δηλαδή το ένα περιστέρι κάθεται έτσι. Το άλλο είναι μπροστά του και το άλλο... αυτό είναι 3 περιστέρια. Τέταρτο δεν χωράει. Λοιπόν, άρα τι βλέπουμε, ο περιστερώνας είναι πάρα πολλά μικρά κουτιά που χωράνε 3 περιστέρια μέσα. Αυτός είναι ο κανόνας του marketing. Αν σε μία κατηγορία δεν είσαι μία από τις 3 επιλογές, την πάτησες. Κόμμα, αν δεν είσαι μία από τις 3 κατηγορίες, φτιάξε μία καινούργια κατηγορία. Διότι υπάρχουν πολλά κουτάκια ακόμα που δεν έχουν κατηγορία. Θα σου πω κάτι, επειδή σε αγαπώ. Ξέρεις από πότε. Πες μου την πρώτη μάρκα οδοντογλυφίδας που σου έρχεται στο μυαλό. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Άρα υπάρχει χώρος να φτιάξω οδοντογλυφίδες και γιατί έχεις κενό, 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 κενό. Φανταστείτε να βρω έναν τρόπο και να πεις εσύ, εμένα δεν με ενδιαφέρει που δεν με ενδιαφέρει η οδοντογλυφίδα, αλλά αυτή η οδοντογλυφίδα είναι καλή. Αν θυμηθείς αυτό, αυτή τη στιγμή δεν έχεις κανένα ανταγωνισμό. Αυτό ακριβώς προσπαθώ να πω και εδώ. Ότι δεν το έχει σκεφτεί κανείς, γιατί δεν ενδιαφέρει. Μπορώ να σε ρωτήσω μια μάρκα μπαλσάμικο που σου έρχεται στο μυαλό. Ναι, αυτό θέλω. Ορίστε. Το Γκάλαξι. Προσέξτε λίγο. Γκάλαξι. Γκάλαξι. Μία. Παπαδημητρίου. Και ένα τρίτο. Τοπ. No. No. Προσέξτε. Είναι... Πιάστηκε αυτή η κατηγορία. Φεύγουμε από εδώ. Μην πάτε. Πρόλαβαν οι άλλοι. Παπαδημητρίου. Γκάλαξι. Δεν έχει σημασία η σειρά. Άρα είναι αναγνωρίσιμη. Θυμάται κανένας μήπως τέταρτο. Άντε για να μην το αδικήσω το τέταρτο. Yeah. Πώς. Yeah. Πουλάκι μου. Κάτι βοηθάς κι εσύ. Ωραία. Γεια. Yeah. Ναι. Η οποία όμως προσπαθεί να φύγει από τον μπαλσάμι για να πάει στο οξύ μελό. Γιατί είδε ότι εκεί δεν μπορεί, πήγε σε μια δεύτερη κατηγορία. Κοντά, που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σαν μπαλσάμικο. Ωραία. Άρα τι θέλουμε να πούμε, θυμηθείτε ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες ευκαιρίες για μικρά πραγματάκια, αρκεί να διαφοροποιηθείς. Αν όμως πάρεις τη ρίγανη και τη βάλεις στο ίδιο σακουλάκι, δηλαδή ξηρή δρόγη, και πάρεις τη ρίγανη
και τη βάλει στο ίδιο σακουλάκι και ξύδι τρώει. Και χρησιμοποιεί την ίδια ιστορία. Κοζάνης, γιατί η κοζάνη βγάζει φοβερό, θα έχουμε ένα μικρό θέμα. Θα χτυπηθούμε στην τιμή. Εκτός και αν μου πεις γιατί είναι διαφορετικό, το οποίο να το καταλαβαίνω εγώ. Έχουμε δύο κόρες. Έρχεται η μικρή, λέει πώς σου φαίνομαι. Λέω φοβερή, διαφορετική. Δεν είναι, μοιάζεις με καμία άλλες από όσες ξέρω. Πώς σου λέει, το έχουμε αυτό. Για μένα όμως, ε. Γιατί όλα τα κορίτσια όταν τα βλέπω νομίζω ότι είναι όλα διαφορετικά και όλα ωραία. Αυτό λέει, δεν μ' αρέσει. Α, μπράβο. Όταν θα βάλω ένα τατού είμαι διαφορετικός, έτσι, σε σχέση με το συνεταιρό μου. Στο marketing και στο branding όμως και στις πωλήσεις είναι το ότι είσαι διαφορετικός, δεν ενδιαφέρει. Ενδιαφέρει να είσαι χρήσιμος. Για μένα. Άρα, τι είσαι διαφορετικός, είσαι χρήσιμος για μένα. Αγαπημένο μου παράδειγμα. Το λέω 1.000.000 φορές. Αν τύχει. Θα το πω 1.001.000. Ποια ήταν η απόλυτη διαφορετικότητα που είχα εγώ στη γυναίκα μου σε σχέση με όλους τους άλλους ανταγωνιστές. Καταρχάς υπήρχαν ανταγωνιστές, εντάξει. Ποιο ήταν το απόλυτο διαφορετικό χαρακτηριστικό που είχα εγώ σε σχέση με όλους τους άλλους. Είσαι πολύ κοντά. Πάντα να ξέρεις ότι αν υπάρχει ένας που έχει λέγει και που το θεωρείς εσύ σωστά, θα υπάρχει ένας που λέει έχει ακόμα λέγει. Ή και να μην τα έβρισκε τότε που διάλεγε, θα τον έβρισκε μετά. Είμαστε καμιά 25 χρόνια μαζί, νομίζω. Λοιπόν, το χαρακτηριστικό είναι ότι εγώ έδωσα τη ζωή μου σε σχέση με όλους τους άλλους που δεν το δίναν. Άρα αυτό αν καταφέρεις να το έχεις σαν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, δεν έχεις ανταγωνισμό. Πώς μπορείς όμως να το κάνεις αυτό? Είδατε τι είπα, εγώ έδωσα τη ζωή μου, άρα κοστίζει πολύ να είσαι τόσο διαφορετικός σε σχέση. Τα περισσότερα προϊόντα είναι στην ίδια κατηγορία και ενώ πολλά προϊόντα είναι διαφορετικά, δεν είναι διαφοροποιημένα στο μυαλό αυτού που θα το αγοράσει. Καταλαβαίνουμε τι σημαίνει επικοινωνία, καταλαβαίνουμε τι σημαίνει κατανόηση, καταλαβαίνουμε τι σημαίνει δείγματο διανομή, θέλω να το δοκιμάσεις, πες μου σε παρακαλώ και να ξαναπούμε. Αυτή είναι η δύσκολη δουλειά και του marketing και των πολιτών, έτσι, και αυτών που ξαναγοράζει. Γιατί έχουμε μια μικρή παγίδα ως καταναλωτές, είμαστε εκπαιδευμένοι. Όταν βρούμε κάτι πολύ ωραίο, βρίσκουμε ένα άλλο ωραίο. Γιατί όλοι θέλουμε να πάμε προς την κατηγορία που λέγεται πίστη. Πίστη συναισθηματική έχει μόνο στο brand. Αλλιώς είναι πολύ ωραίο αυτό που λες, α, δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Και αυτό είναι μια ακόμα μεγαλύτερη παγίδα και μια μεγαλύτερη ευκαιρία. Διότι τόσα προϊόντα έχουν βγει, αλλά πάλι είμαστε ανοιχτοί σε κάτι καινούριο. Αυτή είναι η ευκαιρία μας. Και μόλις μπούμε στο μυαλό, τι λέμε, ανταγωνισμός. Ορίστε, δεν μας καταλαβαίνει. Γιατί και ο ανταγωνισμός μετά θα έρθει και θα πει, καλά, έλα λίγο να βάλω κι εγώ το δικό μου. Το θέμα δεν είναι τι θα βάλω, είναι τι θα μείνει πίσω. Οπότε, όταν θα φτιάξουμε ένα προϊόν και πίσω του μία εταιρεία, είναι βασικά αυτά τα πράγματα. Και λέω, επειδή στην αρχή δύσκολο να διαφοροποιήσεις, δύσκολο να κάνεις marketing, πρώτον, το branding είσαι εσύ. Δύο, η πώληση είσαι εσύ. Και το πιο δύσκολο πράγμα είσαι εσύ που θα πεις, ξέρεις γιατί θέλω να το πάρεις. Γιατί ήρθα στο μαγαζί. Γιατί ο ανταγωνιστής όλων δεν ήρθε κανένας. Αν το κάνεις αυτό χίλιες φορές, σημαίνει ότι έχασες 10 χρόνια και έμαθες το προϊόν σου απ' έξω και έχτισες κάτι που θα πούμε σε λίγο. Άρα η πρώτη διαφοροποίηση είναι μην προσπαθείς να φτιάξεις κάτι που νομίζεις ότι είναι διαφορετικό και θα γλιτώσεις. Κάνε κάτι διαφορετικό και πήγαινε από πίσω να το υποστηρίξεις, γιατί είναι πολύ δύσκολο να γίνει κατανοητό και σύνοντι σε αυτό το μυαλό που σήμερα κάθε μέρα καταναλώνει, μπορεί να τραβήξεις το ενδιαφέρον και να ξεχαστείς. Αυτή είναι η πρώτη ιστορία που μιλάω για τους νέους που ξεκινάνε πάνω στο business. Να το ξαναπούμε. Ναι. Όχι, περισσότερη ενέργεια να καταλάβεις εσύ γιατί είναι διαφορετικό. Εσύ δεν έχεις χρόνο. Εγώ πρέπει να κλέψω το χρόνο σου. Αν κλέψω το χρόνο σου θα σε επηρεάσω. Γιατί είμαι εδώ, σας το λέω στα ίσια, ήρθα να σας επηρεάσω. Θα σας πω και το μυστικό μου, να επηρεαστώ. Ήρθα να σας επηρεάσω, έτσι, γι' αυτό ετοίμασα αυτή την παρουσίαση, γι' αυτό είμαι εδώ, γι' αυτό προσπαθώ. Ταυτόχρονα όμως θέλω να επηρεαστώ και από εσάς. Δηλαδή ό,τι λέω το παίρνω πίσω. Διότι είμαι με μια κατηγορία ανθρώπων που είναι εδώ, που έχουν το πάθος και οτιδήποτε μου πάρετε πίσω θα το ξαναβάλω μέσα και θα το ξαναπάω παραπέρα. Α, έτσι είναι και όταν πουλάς ένα προϊόν. Ένα προϊόν το πουλάς εσύ. Μετά, αφού δεν μπορείς να πας, το προσπαθείς μέσω, θα δούμε λίγο Facebook κλπ.
τι ρόλο παίζουν. Αλλά το τρίτο είναι ότι σε ξεχνάει, ρε. Δώσ' μου λίγο το κινητό σου. Αυτό. Εσένα δεν σε αγαπώ ακόμα τόσο πολύ. Το κινητό. Αν κάνω αυτό, είμαι σίγουρος ότι για να δω έχει 1120 επαφές. Σωστά. Για να πάω λίγο στο κάπα. Κωνσταντινίδου Ελένη, είδες ότι την έχεις ξεχάσει. Δηλαδή, φανταστείτε ότι στις επαφές μας, για να δω λίγο τι έχεις κάνει, για να δω, μάλιστα. 11 άτομα έχεις, που μιλάς κάθε μέρα, μισό λεπτό και τα στατιστικά σου, η μάνα, χρηματοδότης, δεν λέω παρακάτω, δεν βγάζω βρώμες, δύο φίλες, και αυτό. Άρα όλοι μας είμαστε τόσο επαναλαμβανόμενοι, θα μπούμε στα κινητά μας και θα δούμε ποιοι είμαστε, οι επαφές είναι εκεί και θέλει αυτό. Αυτό είναι το παραπάνω. Έτσι είναι και με τις πωλήσεις. Okay. Και πάντα υπενθύμηση. Διότι η ανάγκη δεν είναι βασική. Η ανάγκη να πιω τσάι δεν είναι βασική. Δεν θα ξεκινήσει κάποιος και θα πει ένα τσάι. Αν πει ένα τσάι, φρόντισε να το έχει κοντά και να είσαι πρώτη επιλογή. Πάμε παρακάτω. Ξηρές δρόγες. Χαρακτηριστικό αγαπημένο παράδειγμα είναι στο μυαλό μας είναι αυτό. Στο μυαλό μας είναι αυτό. Στο μυαλό μας είναι αυτό. Εγώ όμως αγαπώ μόνο αυτό. Ποιος αναγνωρίζει αυτό και δεν αναγνωρίζει όλα τα άλλα. Προσπάθησα λίγο να το κάνω κρυφά να μοιάζει με Λίπτον. Τίποτα. Όλα αυτά είναι διαφοροποιήσεις. Αυτό ποιος ξέρει τι είναι. Πιανού είναι. Πιανού κρόκος είναι. Πού το ξέρεις. Προσέξτε, ο κρόκος Κοζάνης που έχει μείνει στο μυαλό μας. Πες με ένα προϊόν κρόκου Κοζάνης που έχεις καταναλώσει τα τελευταία 15 χρόνια. Το ξέρεις όμως. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Όταν το brand value είναι μεγαλύτερο από το business value, είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, έτσι. Δηλαδή, με ξέρεις, αλλά δεν έχουμε πιει ένα καφέ. Όπα, είναι ένα θεματάκι. Κοιτάξτε λίγο, όλοι αυτοί που παίζουν στο Survivor τους ξέρουμε, αλλά δεν είναι κανένας χρήσιμος. Άρα, το να σε ξέρει κανείς είναι το πρώτο. Αλλά αν αυτό οδηγηθεί σε μία χρησιμότητα, τότε μένουμε σε ποιο πράγμα. Ένα, πώς λέγεται, attention. Κοιτάξτε με, τώρα αν γδυθώ είμαι σίγουρος ότι θα κοιτάξετε. Καλά, μπορεί να κάνετε έτσι, αλλά δεν είναι αυτό. Αυτό όμως έχει κάτι, τράβηξε τα μάτια πάνω και τι, ποια είναι η χρησιμότητα. Καμία. Γι' αυτό και έλεγα ότι, αυτό που λες προώθηση, διαφήμιση, να τραβήξω το μάτι, δεν έχει καμία σημασία αν μετά δεν είναι χρήσιμο για κάτω. Ωραία. Αυτές είναι οι ξηρές δρόγες που προσπαθούν να διαφοροποιηθούν. Εδώ, εθερέλαια. Την ξέρουμε αυτή την κατηγορία. Την έχετε κάνει εδώ, Εθερέλαια. Όπα, φύγαμε, πήγαμε. Μεταποίηση είναι άλλο προϊόν. Ενώ το πρώτο είναι βασικό προϊόν, το πήραμε από το χωράφι, λέμε την ιστορία του. Εδώ όμως δεν μπορείς να πεις αυτή την ιστορία του, γιατί εδώ μιλάμε για ασφάλεια. Γιατί εδώ θα το βάλεις πάνω σου. Πες μου πόσο προσέχεις αυτά που βάζεις πάνω σου. Ιδιαίτερα αυτά τα οποία πιστεύεις ότι σου κάνουν καλό. Διότι όσα πιστεύεις ότι σου κάνουν καλό, ξέρεις ότι τα παίρνεις ακριβά ή κλπ. Γιατί φοβάσαι όλα τα άλλα που μπορεί να σου κάνουν κακό. Άρα εδώ μπήκαμε σε άλλη κατηγορία στο μυαλό. Και εδώ κοστίζει λεφτά. Νομίζω ότι αν κάποιος είχε μπει εδώ, θα καταλάβαινε ότι έπρεπε να έχει κάνει μια επένδυση. Είναι άλλο προϊόν. Άλλη κατηγορία. Εδώ, εκχυλίσματα. Έχει κάνει κανείς κανένα εχείλισμα. Άρα στα εχείλισματα εδώ, κοιτάξτε, είναι εργοστάσιο, είναι εργαστήριο. Δεν μπορείς να διαφοροποιηθείς τόσο εύκολα. Θέλεις να βάλεις λεφτά. Δύο, θέλεις να βάλεις τεχνογνωσία. Τρία, στενεύει η αγορά. Δεν είναι η ίδια. Δεν μπορείς να πας στον τελικό καταναλωτή. Δεν υπάρχει τελικός καταναλωτής εδώ. Και εδώ είναι εμπόριο B2B. Δηλαδή θα πας σε μια άλλη επιχείρηση. Και θα πας σε ένα μικρό μπουκαλάκι και θα διαπραγματευτείς τιμή. Άρα, αν έχεις όνειρα, πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό το όνειρο κοστίζει πολύ περισσότερο από το προηγούμενο και πάρα πολύ περισσότερο από το πρώτο. Άρα, φρόντισε να δεις πού είναι τα όνειρά σας. Και τα όνειρα έχουν να κάνουν με την αγορά. Δεν τα κρίνουμε σε αυτή την αίθουσα. Τι έχει εδώ πέρα, ξηρή δρόγη. Πιο εύκολο το πρώτο. Λίγο πιο ακριβό το δεύτερο. Λίγο πιο ακριβό το τρίτο και πιο ακριβό το τέταρτο. Γιατί θέλει μηχανή, να το δώσεις, να το κάνεις και μετά πρέπει να το βάλεις σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Δηλαδή αυτό δεν είναι τόσο ακριβό. Το να το φτιάξεις δεν είναι τόσο μεγάλη επιλογή. Κι εγώ μπορώ να το φτιάξω. Θυμηθείτε, κι εγώ μπορώ να κάνω ένα ελαιόλαδο, κι εγώ μπορώ να κάνω ένα κρασί.
Αλλά μόλις κάνεις ένα ελαιόλαδο και βάλεις την ετικέτα και ένα κρασί, τότε έχεις φοβερό ανταγωνισμό εδώ. Ποιος θα έπαιρνε ένα τέτοιο φακελάκι? Εκεί πάει η ερώτηση. Είσαι νούμερο 1, 2, 3 στο μυαλό. Το νούμερο στα φακελάκια, πες μου, νούμερο 1 που σου πάει στο μυαλό, σε αυτά, σε αυτή την κατηγορία. Λίπτον. Ωραία. Νούμερο 2. Ε. Είδες ότι την πήρε την κατηγορία ολόκληρη η Λίπτον. Χωράει. Αλλά θα πρέπει να χτυπήσει μία Λίπτον που θα πεις. Λίπτον, έλα ρε παιδί μου. Είσαι πρόλογο όμως η Λίπτον, γιατί έχει βγάλει περίπου ό,τι έχει σκεφτεί εσύ σε φακελάκι. Αυτό που έχει σκεφτεί το έχει βγάλει αυτός. Για να μην σου επιτρέψει να το κάνεις. Άρα εσύ όμως μπορείς να το χτίσεις, θα πούμε σε λίγο. Τελικά προϊόντα. Ποιος αναγνωρίζει το πράσινο πάνω? Όλοι κοιτάξατε πάνω αριστερά. Διότι φρόντισε το Viagra να έχει κάνει τέτοια διαφήμιση, να υπάρχουν τόσες ιστορίες γύρω από αυτό που δεν είδε κανένας τα κάτω. Ενώ κάποιος πίστευε, κοιτάξτε τι ωραία μπουκαλάκια, και όλοι είναι πάνω αριστερά που δεν είναι τόσο ωραία. Δίπλα Royal Canin το τσίμπησε κάποιος, δεξιά-δεξιά κορές φαίνεται δεν φαίνεται, και του βουνού το οποίο είναι ψιλοαδιάφορο. Αυτό ήθελα να πω ότι τραβάει ο κλάδος μας. Ο κλάδος, ο υποκλάδος είναι η χρήση που γίνεται. Το πάνω αριστερά έχει μεγαλύτερη χρήση, άρα τραβάει το μάτι. Το δεύτερο έχει χρήση, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά pets, τραβάει. Το τρίτο φιλοδοξεί να μπει σε μια κατηγορία, το οποίο είναι... Ποια κατηγορία? Αφού το πίνεις και ζεστό, δυσκολεύτηκες. Κι εγώ δυσκολεύτηκα. Στα iced tea ποιο θα έπαιρνες? Το iced tea ή τελικά είναι η κατηγορία του iced tea. Όλα τα tea μπορεί να τα κάνεις και ice αν θέλεις. Άρα χάθηκε η κατηγορία. Οπότε να ένα μικρό πρόβλημα που αντιμετώπισε το του βουνού, το οποίο είχε φοβερό μυαλό, είχε πολύ ωραία ιδέα, το του βουνού, προηγευτό και λοιπά, και του λόγκου. Να ένα θεματάκι διαφοροποίησης, και αν πάμε στα κάτω δεν πρόκειται να διαφοροποιηθεί κανένας, γιατί έφτιαξε 60 ετικέτες οι οποίες είναι πανέμορφες. Τι να πω, είναι σαν όλοι δίνονται πολύχρωμα και λένε εγώ δεν διαφέρω. Ναι, όταν έχουμε πάρα πολλές ετικέτες, το τέλος είναι μη ετικέτες. Okay. Αυτές είναι startup επιχειρήσεις που θα ήθελα να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για τις δικές σας. Έχουμε δύο επιλογές. Η μία είναι να κάνουμε ένα διάλειμμα, ένα τσιγάρο ή ένα αρωματικό. Ξέρω αρωματικό είναι και το τσιγάρο, ή να συνεχίσω γρήγορα. Ευχαριστώ πολύ, να συνεχίσω γρήγορα. Ήταν αυτό. Λοιπόν, Homo innovatus. Homo innovatus. Τι είναι το Homo innovatus? Εμείς υπάρχουμε εδώ γιατί συνέχεια καινοτομούμε. Και τι είναι η καινοτομία? Κενό και τέμνο είναι ελληνική λέξη. Δεν βγαίνει από το innovation, που σημαίνει κάτι καινούριο. Είναι καινοτομό. Δηλαδή, κάνω το παλιό και κάπου κόβω δρόμο. Οπ, το κάνω λίγο διαφορετικά, διότι δεν θα αλλάξω εγώ το γύρο, αλλά μπορώ όμως να κάνω γυράκι. Μπορώ να κάνω γύρο με κάτι, γιατί εσύ τρως γύρο. Δεν θα κάνω κάτι καινούριο εντελώς από την αρχή. Άρα, είναι καινοτομία, δεν χρειάζεται να είναι κάτι πολύ μεγάλο. Είναι αυτό που γίνεται κανονικά με μία βελτίωση. Να μην στάζει το ρημάδι. Ή να είναι λίγο πιο μικρό. Ή να είναι πιο snack. Αυτές είναι και μεγαλύτερη καινοτομία. Άρα, είμαστε όλοι γεννημένοι να κάνουμε καινοτομίες. Το κάνουμε κάθε μέρα. Η καινοτομία είναι το βασικό, το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσει και να πούμε γιατί το δικό μας προϊόν έχει ένα κλικ. Αν πεις ότι η καινοτομία μου είναι ότι είμαι στον Όλυμπο, είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να βρεις μια μικρή καινοτομία σε την κατηγορία που θέλεις. Γιατί όλοι το έχουν μισό κιλό και εγώ το έχω 250 γραμμάρια, που τα 250 γραμμάρια κάτι κάνω. Κάτι πρέπει να έχεις για να πεις ναι, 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 καταλαβαίνω, αλλά εγώ το κάνω λίγο διαφορετικά. Εκείνο το ναι, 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 το διαφορετικά είναι που τραβάει στο μυαλό. Αλλιώς είναι θέμα τιμής καθαρά. Ναι, για πες. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμάς είναι πιο αρωματικό, διότι ο ήλιος πέφτει σε γωνία και, είναι, και σας λέω κρατάει 6 μήνες, ενώ τα άλλα τσάκια το πίνε. Πάρα πολύ καλά κρατάνε 3 μήνες. Το κατάλαβα και μπορεί να με ενδιαφέρει. Διότι εγώ δεν το πίνω κλπ. Άρα κάτι είπαμε καινοτόμο και χρήσιμο για τον άλλο. Και τώρα έχουμε ένα μικρό θέμα. Όταν ξεκινάς μια μικρή επιχείρηση, έχεις πρόβλημα. Δεν έχεις κεφάλαιο. Ή εκτός κι αν είσαι πλούσια. Όχι. Πελούσια, όχι. Μήπως είναι ο μπαμπάς σου? Όχι. Μήπως είναι η φίλη του μπαμπά σου? Κανείς. Η μαμά? No. Ωραία. Τότε, αν θα χρειαστείς κεφάλαιο για να κάνεις μια επιχείρηση, θα
θα χρειαστείς είτε τα χρήματα του μπαμπά, είτε την πίστοση στην τράπεζα, είτε ένα πνευματικό κεφάλαιο να βρεις κάποιον που ξέρει πώς γίνεται, είτε τελικά η μαμά έρχεται εδώ που έχει πάρα πολλές φίλες να δειγματίσουμε. Το κεφάλαιο δεν είναι χρηματικό, μπορεί να είναι χρηματικό, μπορεί να είναι πίστοση, μπορεί να είναι πνευματικό, μπορεί να είναι κοινωνικό. Που σημαίνει ότι όλες οι σχέσεις που θα κάνετε εδώ θα φτιάξετε μία επιχείρηση, διότι δυο σας εδώ τα βρήκατε, δυο σας τα βρήκατε, βρήκατε την Γρηγοριάδου, βρήκατε τον οποιοδήποτε. Το πνευματικό κεφάλαιο το αρχίζουμε να το μαζεύουμε, γιατί πού θα μάθουμε πράγματα. Χρηματικό, όπως πάντα, όταν ξεκινάς, φεσώνεις τους δικούς σου, διότι οι μόνοι οι οποίοι σε εμπιστεύονται είναι οι δικοί σου, διότι δεν μπορούν να κάνουν άλλον. Έχουν για σένα τα έχω κάνει όλα. Αν δεν σου τα δίνουν οι δικοί σου, άστο. Άστο. Γι' αυτό όλοι ξεκινάνε με χρηματικό κεφάλαιο δικών τους, ο οποίος λέει, αχ, για σένα τα έκανα όλα, πάρτα είναι τα τελευταία του πατέρα σου. Οπότε, αλλιώς, αν έχει πίστοση, κύριε Σοβαρός, ο πατέρας, παιδί μου, μην τα κουμπάς αυτά, να πας στην τράπεζα, του λες, εσύ έλα λίγο να βάλεις μια υπογραφή, αυτό λέγεται πίστοση. Άρα και εκείνος λέει, και το άλλο το πνευματικό είναι αυτό που ψάχνουμε κλπ. B2B ή B2C, ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Θα ήθελες να πας στον τελικό καταναλωτή, μην πας. Δεν μπορείς να τον βρεις, δεν έχει φάτσα. Δεν ξέρεις πού είναι. Να πας B2C, B2B, δηλαδή business to business. Να βρεις μια άλλη επιχείρηση που λες, τι κάνετε εσείς, θέλω να σας κάνω εγώ κάτι για εσάς. 5 πελάτες, μετά σου μπαίνει η ιδέα, εγώ δουλεύω για σένα. Ναι, ναι, εσύ θα δουλεύεις για μένα. Ναι. Γιατί χτίζεις το όνομά σου τουλάχιστον απέναντι. Σε κάποιον. Χτίζεις κάτι σε κάποιον. Το οποίο μπορείς να το πάρεις μετά και να το πας κάπου. Γιατί μπορείς να πεις αυτός είπε καλά λόγια για μένα. Ή τροφοδοτώ. Και αν αυτός είναι καλός, παίρνεις μέρος από την αξία του. Γιατί λες, εγώ τροφοδοτώ τον. Πες μου κάτι που είσαι περήφανη. Τον ΑΒ Βασιλόπουλο. Καλά, δεν είσαι εσύ ο ΑΒ Βασιλόπουλος. Δεν κάνεις έτσι. Αλλά όμως, επειδή αυτός είναι κάπου εκεί, έχεις βρει να επικοινωνείς με μία μάρκα, έτσι, σωστά, ωραία. Και τώρα αρχίζει η όλη ιστορία. Μέχρι εδώ, όλα αυτά θα ήταν το παραδοσιακό marketing και branding. Από εδώ ξεκινάει η δική μου εισήγηση. Διότι τα προηγούμενα ήταν όλα καλά και θα φεύγαμε και δεν θα έκανε κανείς τίποτα, γιατί δεν είχε πρόσβαση σε όλα αυτά. Λοιπόν, κηρύττω την επανάσταση τη συγκεκριμένη. Φύγαμε πλέον από αυτή την οικονομία και μπήκαμε σε αυτή την οικονομία η οποία είναι connection economy. Τελείωσε η οικονομία η οποία ήταν 1, 2, 3 που λέγαμε πριν. Αφού αντέξατε, το μυστικό είναι εδώ. Το μυστικό είναι εδώ και όχι εδώ. Είναι αυτό που γίνεται μέσα εδώ. Και το οποίο αυτό που γίνεται μέσα εδώ έχει τόσο μεγάλη αξία η οποία την ξέρουμε καθημερινά. Γιατί αλλιώς θα στενοχωριόμασταν για ένα like που έγινε ή ένα like που δεν έγινε. Γιατί τελικά θα λέγαμε, γράψε κάτι μωρέ. Εδώ πάντω, είμαστε κάθε φορά που κάποιος κάνει ένα post στο Instagram και λέει «Αυτό είναι πολύ ωραίο προϊόν» ή «Κούκλα είσαι» και «Εσύ καλή είσαι». Ωραία! Ποια είναι η μικρή παγίδα που πρέπει να αποφύγουμε όλοι πριν μπούμε στο marketing. Ποια είναι η διαφορά του selfie από τη φωτογραφία. Πες μου, το έχεις, εδώ το έχεις. Selfie. Πολύ ωραία, καμία σχέση. Ποια είναι η διαφορά της selfie με τη φωτογραφία. Δεν είναι η φωτογραφία, πάντως, σίγουρα. Κοίταξε, δεν σε θέλω εδώ, μην φας και τη δουλειά. Ακριβώς, φωτογραφία είστε εσείς, selfie είμαι εγώ. Κατανοητό, εσείς είστε το background μου. Εσείς είστε για να ψηλώσω εγώ. Φωτογραφία είναι για να μπορέσω, είστε εσείς. Πες μου σε παρακαλώ ποια είναι η άποψή σου για το προϊόν. Αλλιώς είναι, πες μου σε παρακαλώ ποια είναι η άποψή σου για το προϊόν. Όχι, πες μου, για να το πάρω προς τα πίσω. Και δεύτερον είναι, όταν εγώ παίρνω μία συνέντευξη, δεν την παίρνω για σένα. Συγγνώμη που το λέω. Το παίρνω για τον κόσμο που ακολουθεί πίσω και θέλει να μάθει κάτι καλό. Αυτή είναι η βασική αρχή των σχέσεων. Και αυτό το πραγματάκι, όταν έβγαλε τις δύο οθόνες μπρος-πίσω, αποφασίζεις εσύ τι θες να κάνεις από τα δύο. Γιατί όταν δεν υπήρχε, τώρα που έχει, διαλέγεις. By the way, να βγάλουμε μία. Ωραία. Άρα ξεκινήσαμε και λέμε. B2B είναι διαδικτυακό. Δεν σημαίνει ότι μπαίνω στο διαδίκτυο και υπάρχει φοβερό πράγμα στο διαδίκτυο. Στο διαδίκτυο είναι όπως όλες οι σχέσεις. Η σχέση του πατέρα σου, η σχέση της μάνας σου, η σχέση του τάδε μπορεί να έρθει πιο κοντά σε ένα προϊόν. Μπορεί να έρθει πρώτα πιο κοντά σε εμάς,
και μετά να βρούμε όλες αυτές τις σχέσεις που έλεγες εσύ, τις 1220 που ξεχνάς, να θυμηθούνε, γιατί περισσότερο δεν θέλουμε να επικοινωνούμε, θέλουμε να μαθαίνουμε. Είναι εκείνο που λέω, γίνε λίγο στο Facebook, μπορεί να μην επικοινωνούμε, αλλά χαίρομαι να ποστάρεις. Διότι παίρνω τα νέα, δεν θέλω πάντα να επικοινωνώ, αλλά θέλω να μαθαίνω. Το θέλω να μαθαίνω είναι η μεγαλύτερη δύναμη. Και όταν θέλω να μαθαίνω και υπάρχει κάτι πολύ καλό, υπάρχει και ότι μου άρεσε και θα ήθελα να το πω και σε άλλον. Άρα η βασική αρχή πώλησης είναι mouth to mouth και τώρα είναι Facebook to Facebook. Πάλι στόμα με στόμα είναι, απλά αν θα πατήσω ένα like και αν θα γράψω κάτι, είναι το ίδιο πράγμα. Μου άρεσε αυτό το προϊόν. Πού το λέω? Σε αυτούς που με ακολουθούν. Πώς το λέω? Άμα είναι από υποχρέωση είναι ένα like που καταλαβαίνουν όλοι. Αν είναι επειδή είναι πληρωμένο το καταλαβαίνουν όλοι. Και αν είναι αυθόρμητο το καταλαβαίνουν όλοι. Γιατί? Γιατί παίρνουν αξία. Σου λέει, πού το βρήκες αυτό? Και πόσο κάνει? Άρα ο τρόπος που ποστάρουμε είναι πόσο αξία έχει αυτός ο οποίος το βλέπει. Πάμε λίγο παρακάτω για να το μαζέψουμε. Αυτό δεν το γλιτώνεις. Αυτό είναι business to business, αλλά σε φυσικό. Αν δεν πάρεις την τσάντα να πάω στο μαγαζί, αν δεν πάρω την τσάντα να πάω στο μαγαζί, το οποίο πουλιέται το προϊόν, για να το τοποθετήσω εγώ σε μία, για να πω, σε παρακαλώ, βάλε με, παρακαλώ κλπ. Δεν γίνεται αυτή. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί δεν μπορεί να το κάνει ο ανταγωνισμός. Γιατί δεν βγήκαν όλοι με τις τσάντες, γιατί περιοριστικός παράγοντας είναι ο χρόνος και η διάθεση να πουλήσουν. Και δεν τα κάνουν όλα γι' αυτό. Εδώ είναι το φυσικό μαγαζί. Πού θα σε βάλει? Διότι το μαγαζί αυτή τη στιγμή κοιτάει το δικό του εαυτό. Να σε βάλει στα χύμα, να σε βάλει στα συσκευασμένα, να σε βάλει μπροστά ή να σε βάλει πίσω. Όλα κοστίζουν. Γιατί δεν είναι ο χώρος άπειρος. Οκ. Okay. Μα δεν είναι μόνο αυτό, εάν σε Τώρα είπες για τις δύο παράλληλες ζωές μας. Καλά είναι να έχουμε ζωή διαδικτυακή, υπάρχουμε και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, αλλά όταν το προϊόν μας ή το εμάς δεν μπορεί να μας βγει κάποιος σε φυσική μορφή, τότε έχεις ένα μεγάλο θέμα. Γι' αυτό και δεν μπορούν πολλά προϊόντα να μπουν και να κάνουν διαφήμιση. Δηλαδή και διαφήμιση να κάνουν, να τραβήξουν το ενδιαφέρον, δεν υπάρχουν να βρεις το ράφι. Πού θα το βρεις? Και να το διαφημίσω, αφού δεν μπορώ να το βρω. Οπ, το βρήκα. Στο διαδίκτυο. Το βρήκα στο διαδίκτυο. Ναι, έτσι ιδρύθηκαν τα μαγαζιά που είπες πριν. Τα διαδικτυακά μαγαζιά βρέθηκαν γιατί δεν μπορούσαν να έχουν φυσική παρουσία παντού. Κάναν μία διαδικτυακή παρουσία και αυτή τη στιγμή τα περισσότερα προϊόντα πουλούνται διαδικτυακά με μία εταιρεία που ξεκινάει από Α και τελειώνει σε Amazon. Amazon, μέχρι και τρόφιμα πουλούνται και λοιπά, και βιβλία πουλούνται και στα κάνει αυτός και στα διανέμει και οι περισσότερες επιχειρήσεις είναι σε αυτούς μέσα, οι οποίοι κρατούν τα προϊόντα σου, τα πουλάνε και σου στέλνουν τα χρήματα αφού πάρουν τα δικά τους πρώτα. Άρα, να μία παράμετρος διαδικτυακό κατάστημα. Όπου και εκεί είναι κανονικά, σαν φυσικό κατάστημα που έχει τοποθέτηση. Πληρώνεται η Amazon για να τα έχει. Ωραία. Άρα δηλαδή όμως ξεπεράσαμε ένα μικρό θέμα που σαν startups πριν βγει αυτό το ρημάδι δεν είχαμε επιλογή. Και τώρα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να πάμε να δούμε και το άλλο. Τι είχε πει αυτός, αυτός το δήλωσε, αυτός ο άνθρωπος κάνει κάτι για να μας πείσει, εκτός το ότι γράφει καλά, εκτός το ότι τον θεωρώ γκουρού, κατάφερε να μου επηρεάζει κάθε πρωινό της ζωής μου. Γιατί? Γιατί κάθε μέρα γράφει και ένα post. Είναι ο Seth Godin και έχει τώρα πάνω από 10 χρόνια που κάθε μέρα γράφει ένα post. Μα κάθε μέρα κάνει ένα post και μας έχει τρελάνει και μπαίνουμε κάθε πρωί για να δούμε τι είπε, γιατί συμφωνούμε. Άρα γράφει καλά post, γιατί θα είχαμε βαρεθεί αλλιώς. Και είπε αυτός, ουφ, μετά από τόσα χρόνια, παιδιά, είμαστε στο connection economy. Και κοιτάξτε, αυτό το connection μπορεί να δημιουργήσει tribes. Ξέρει κανένας κανένα tribe? Τι σημαίνει tribe? Tribe σημαίνει φιλή. Μία φιλή, πες μου. Οι Κοζανίδες. Καλά, εντάξει. Άλλοι φίλοι. Ζουλού. Ζουλού. Οι Σαρακατσανέοι, οι Βλάχοι, οι Όμορφοι. Δεν έχουμε τέτοιες φιλές. Οι Millennials. Tribes όμως είναι εκεί που είχαμε πει πριν, γίνεται κάποιοι άνθρωποι εθελοντικά να ασχολούνται με ένα αντικείμενο, με κανόνες που τους αναγνωρίζουν μεταξύ τους, που μπαίνουν και βγαίνουν χωρίς να ρωτάνε κανέναν. Δηλαδή, εγώ σε εμπιστεύομαι γιατί μου αρέσει αυτά που γράφεις. Δεν θέλω να έχω σχέση μαζί σου, αλλά μου αρέσει αυτό που κάνεις. Και έχω πει κι άλλον ένα φίλο. Και σχολιάζουμε μεταξύ μας. Και σε αφήνω να με επηρεάσεις.
Σε πόσα tribes είσαι, μέτρα. 10. 12. 7. 25. 1. Εννοώ, μ' αρέσει να είμαι με μία ομάδα. Πάω σε ένα tribe. Οι παοκτζίδες αναγνωριζόμαστε γιατί έχουμε χαρακτηριστικά, συμπεριφερόμαστε και τέτοια. Κόμμα, την ίδια μέρα. Εκκλησία. Είμαστε πιστοί, αναγνωριζόμαστε, κάνουμε κλπ. Κόμμα, είμαστε μαθηματικοί. Μαθηματική εταιρεία, ιστορίες κλπ. Κόμμα, είμαι vegetarian, ψωνίζω κλπ. Κόμμα, μένω σε μία πόλη κλπ. Μένει σε κάποια tribes, από τα οποία επηρεάζει και επηρεάζει γιατί εσύ θες. Μ' αρέσει αυτά που γράφεις, όχι, δεν είμαι υποχρεωμένος. Σ' αφήνω, δεν μ' αρέσει τώρα, βαρέθηκα. Άρα ανήκουμε σε tribes τα οποία επηρεάζουν γιατί εμείς οι δυο, ξέρεις τι κάνουμε, είμαστε travelers. Wow! Ταξιδεύουμε, γράφουμε, κάνουμε κλπ. Εμείς καταλαβαίνόμαστε οι δυο, σωστά. Ναι, αλλά είμαστε και τι, γκουρμέ. Τρώμε, ψάχνουμε κλπ. Εσύ τι άλλο είσαι που σου αρέσει. Όλες αυτές οι υποκατηγορίες που τα ρημάδια, τα Facebook κλπ. Τα έχουν σε κατηγορίες είναι γιατί υπάρχουν tribes από κάτω. Tribes είναι οι φυλές οι οποίες δεν είναι κράτος και λέει το Facebook, παιδιά, εγώ είμαι ένα tribe και έχω κάτι δισεκατομμύρια followers. Δεν είμαι κράτος, αλλά είμαι λίγο πιο μεγάλος από την Αμερική, 3 billions, εμείς αγαπιόμαστε και προστατεύουμε. Να άλλο ένα tribe. Ωραία. Αυτό, μόδα, σ' άρεσε η μόδα, ε. Φίλε, χάλια είναι όλα τα άλλα. Τα δικά μας όμως που παίρνουμε από εκείνο και εκείνο είναι καλά. Tribe. Αναγνωρίζουμε. Πω κάτι για κανένα παπούτσι, να γίνει χαμός εδώ μέσα. Ό,τι και να πω για παπούτσι, οι μισές κυρίες ήταν αντίθετες, οι άλλες λάτρες και οι άλλοι αδιάφοροι. Ωραία. Άρα οτιδήποτε έχει αυτό το συνέστημα που μας αρέσει να παίρνουμε κλπ. Πάτε στα σπίτια σας και κοιτάξτε πόσα tribe είστε. Τα πράγματα που έχετε είναι tribe. Από που έχω πάρει το ένα, από που έχω πάρει και τι. Δεν είναι μόνο το προϊόν, είναι η συμπεριφορά γύρω από αυτό. Alright, πάμε παρακάτω. Να ένα tribe. Τα tribe τι, έχουν ένα χαρακτηριστικό. Τους αρέσει να μιλάνε γι' αυτό. Pinterest ξέρεις τι είναι. Είναι μια πλατφόρμα διαδικτυακή. Ναι. Την έχεις. Ναι, ναι. Και είναι δηλαδή, έχει τα πάντα. Είναι τρομερό το τι υπάρχει μέσα. Από, τι να πω, από διακόσμηση, από ρούχα, από συνταγές, από ενημερωτική, τα πάντα, γυμναστική. Άπειρα. Είναι αστήρευτο. Σπάς τον πρώτο κανόνα και φυλάς αυτόν που σου κάνει τη μισή δουλειά. Μόλις είπες αυτό που προσπάθησα να πω εγώ τόσο χάλια, το είπες με πάθος. Ακριβώς εκεί είναι τα tribes. Ψάξε τα, βρες τα. Εκεί είναι τα tribes. Γιατί είπες, από ό,τι θες, εκφράζεται ο κόσμος, μπες στο tribe, γίνε χρήσιμος με κάποιον τρόπο μέσω του προϊόντος και με την προσωπικότητά σου. Ή έτσι κι αλλιώς είμαστε σε tribes. Για να δω εδώ. Ομοίως, σελίδες, άνθρωποι που γράφουν, που κάνουν, μην κοιτάτε το Facebook, κοιτάξτε, γιατί αλήθεια υπάρχουν τόσες πολλές πλατφόρμες αφού κάνουν το ίδιο πράγμα. Γράφεις, λαϊκάρεις, σηκώνεις κλπ. Γιατί υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές πλατφόρμες. Εσύ γιατί έχεις το Instagram και ταυτόχρονα έχεις και Facebook και από ό,τι σε κόβω, συχαίνεσαι το Twitter και έχεις Snapchat. Γιατί? Ακριβώς. Ενώ όλα τα πράγματα κάνουν το ίδιο, είτε γιατί εγώ δεν θέλω να είσαι σε σένα, μιλένιες που έλεγες και ακόμα πιο νέοι, οι οποίοι λένε δεν θέλω να μην κύριε που είναι ο πατέρας μου. Δεν θέλω ρε φίλε. Δεν θέλω να βλέπει τι κάνω. Άλλη πλατφόρμα ή εμείς που είμαστε σε 2-3 πλατφόρμες είναι, δεν είμαι στο ίδιο mood κάθε φορά. Εντάξει, θα πω λίγο στο Facebook, στο Instagram λίγο να προσέξω, στο άλλο και αυτό διαφορετικό. Εκεί είναι τα tribes χτισμένα, είναι το ίδιο tribe, είναι στιγμές. Δεν υπάρχουν target groups, υπάρχουν target moments. Σωστά, Δευτέρα λέω, μαύρα, πρέπει να πληρώσω το ΔΕΗ και αυτά και λοιπά. Έλα, brands και ideas. Να φας κάτι, τι τώρα, τα κάνατε όλα, brand. Περνάει η ώρα, παίρνεις κανένα φράγκο, είναι Παρασκευή. Να κάνουμε κάτι λίγο διαφορετικό, ρε παιδί. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Πάρουμε κάτι, τι τώρα κλπ. Άρα είναι target moment, ο ίδιος άνθρωπος, Δευτέρα κλπ. Δηλαδή εμείς, που σημαίνει ότι έχουμε χώρο γιατί έχουμε μάθει να καταναλώνουμε. Εδώ είναι, οπ, τι κάνει εδώ. Ποιος το αναγνωρίζει αυτό, γιατί είπες πριν. Άρα ο Κορές εδώ προσπαθεί να φτιάξει ένα δικό του tribe, να το υπηρετήσει μάλλον, γιατί δεν φτιάχνονται τα tribes, είναι για να το υπηρετήσει. Ο Κορές τι έχει κάνει,
έχει αρχίσει να βγάζει διάφορα βίντεο πλέον, τα οποία μπορούν να σου δίνουν χρήσιμες συμβουλές για αυτό το οποίο θες. Προφανώς μετά θα βάζεις και τα δικά του προϊόντα. Εδώ, stop. Θα κάνουμε και να διαβάζουμε λίγο. Όχι όλο εικόνα, αμάν. Να μια μεγάλη ευκαιρία. Υπάρχουν άνθρωποι που διαβάζουν, θέλουν το χρόνο τους. Εγώ δηλαδή. Άρα το κείμενο πολύ σημαντικό. Η φωτογραφία πολύ σημαντική. Το βίντεο πολύ σημαντικό. Και έχουμε δύο κατηγορίες από πλατφόρμες. Πλατφόρμες που αποθηκεύουμε υλικό και πλατφόρμες που μοιραζόμαστε υλικό. Αν και όλες οι πλατφόρμες κάνουν το ίδιο. Άρα δηλαδή στο website μου βάζω υλικό. Με το Facebook σπρώχνω υλικό. Σωστά. Με το YouTube βάζω υλικό και συνήθως με το Twitter σπρώχνω το υλικό μου ή οτιδήποτε για να μαζέψω τον κόσμο. Άρα ένα προϊόν σιγά σιγά θα αρχίσει να μαζεύει κόσμο. Ο κόσμος μόλις μαζευτεί εκτός από τα likes που λες, 1000 likes τώρα, καλά μην πανηγυρίζεις και πολύ, γιατί ήθελα να είμαι ξεχωριστός. Εσύ μου λες 1000 likes, 5000 likes, άρα δηλαδή κάθε φορά που ποστάρεις πόσα likes έχει η σελίδα σου, εγώ δεν νητίζω. Γιατί εγώ που πατάω like θέλω να είμαστε 10. Ενώ εσύ θες να είναι 1 εκατομμύριο, άρα μην τον μπερδεύεις αυτό. Δεν πανηγυρίζουμε για τα likes, χαιρόμαστε για τα likes και βρισκόμαστε τι πρέπει να κάνουμε για να τους υπηρετούμε. Υλικό δηλαδή. Content. Δίνουμε. Εδώ. Ποιος μπορεί να μιλήσει γι' αυτό, γιατί είπαμε για το e-shop. Έχει κάνει κανείς κανένα e-shop? Έχεις κάνει e-shop. Πες μας κατευθείαν την δική σου εμπειρία, να μην μιλάω εγώ. Τι είναι το e-shop για σένα, πώς το έκανες, πότε το έκανες, τι πωλήσεις γίνανε, πόσο ευχαριστημένος είναι, πόσο χρόνο σου τρώει, πότε θα το καταργήσεις. Πάρα πολύ χρόνο, το ξεκίνησα μόνος μου, δούλευα κάθε βράδυ από τις 9.30 κάθε βράδυ το πρωί, είπαμε, είμαστε startupers όλοι εδώ, και για σένα το λέω, συνέχισε. Πότε θα βρεθεί χρόνος και πόροι που λέγαμε. Καταρχάς, ξέρατε. Τι να ξέρω. Να φτιάχνεις ένα. Τεχνικά. Το έμαθα στην πορεία. Shopify ή μόνος. Με Wix. Μάλιστα. Άρα, αλλά δεν ήξερε ή μπήκε, έψαξε, πήρε μία πλατφόρμα η οποία ήταν λίγο δωρεάν, πήγε να τη χτίσει, διάβασε και έκανε. Άρα, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν είναι να αγοράσω μία πλατφόρμα που πρέπει να πουλήσω. Υπάρχουν. Πάμε τώρα. Εντάξει, το χώρο αγόρασες, αλλά έκανες δουλειά, ναι. Στο τέλος, κατέληξε μέχρι στιγμής, εντάξει, είναι ακόμα στην αρχή, δεν λειτουργεί τόσο η ιστοσελίδα όσο το Facebook. Οι πωλήσεις δηλαδή δεν γίνονται μέσα στις ιστοσελίδες όσο το Facebook. Άρα, τι είπαμε, η ιστοσελίδα είναι ένας χώρος τον οποίο το χρειαζόμαστε, γιατί είναι ο μόνος δικός μας χώρος, όλα τα άλλα είμαστε, να βάλω και μια ορολογία, έμπασης. Τι σημαίνει έμπαση, είναι η πρεσβεία. Πρεσβεία σημαίνει ότι η πρεσβεία της Ολλανδίας στην Ελλάδα έχει αυτό το χώρο. Ναι, άμα όμως αποφασίσει η Ελλάδα, δεν τον έχει το χώρο αυτό. Δηλαδή, όπως έγινε, ποιος ξέρει για την πλατφόρμα που λέγεται Google Plus. Όποιος έχει Google Plus, να σηκώσει το χέρι. Που πάρε καραμήτρο. Ήταν η απάντηση στο ότι έκλεισε το Google Plus. Που σημαίνει ότι σου λέει, έλα μάζεψέ το ό,τι έχεις και λοιπά. Αύριο, αν το Facebook σου πει το ίδιο, γι' αυτό το ονομάζουμε έμπασης. Γιατί και εγώ είχα επενδύσει πάρα πολύ σε αυτό. Όπως και στο Twitter και αυτή τη στιγμή έχουμε θεματάκι εμείς. Το μία πλατφόρμα έκλεισε και εσύ πίστευες ότι θα δούλευε το website σου. Καταλαβαίνεις όμως ότι το website σου είναι βασικό και μετά κατάλαβες ότι χρειαζόμαστε τον κόσμο. Και τον κόσμο πρέπει να τον βρούμε στην αγορά. Το market που είπες πριν είναι σήμερα στο Facebook ή το δικό σου marketing και έκανες εκεί ποσταρίσματα γιατί εκεί πάει ο κόσμος και σε βλέπει και οδηγείται στο e-shop το οποίο αγοράζει. Από το e-shop, το οποίο είναι. Ναι, εντάξει, έχει πωλήσεις. Έχει πωλήσεις. Οπότε σιγά σιγά έχουμε δηλαδή και ένα πελατολόγιο. Πες μου λίγο, πόσοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι fans και πόσοι είναι αυτοί που αγοράζουν. Μία αναλογία. Ένα τυχαίο. Μπράβο. Άρα πρώτα ορίσαμε αυτός που αγοράζει και οι 10 που κάνουν. Οι 10 είτε σε αγαπάνε, είτε θέλουν χρόνο για να αγοράσουν. Άρα έχουμε και κύκλο που έρχεται μέσα. Ναι, σε ξέρω, αλλά καταλαβαίνεις. Μπορεί να ξαναβρεθούμε σε ένα μήνα. Οπότε πρέπει να περιμένεις. Άρα είναι 1 προς 10. Δηλαδή ένας ψωνίζει, οι άλλοι περιμένουν κλπ. Αυτό λέγεται ηλεκτρονικό κατάστημα, αλλά και μέχρι τότε εσύ πρέπει να συνεχίζεις να υπηρετείς.
Πόσα προϊόντα έχετε στο e-shop? Γύρω στα 12. 12 προϊόντα. Με ένα δεν γίνεται. Κατανοητό, γιατί υπάρχουν και όλα τα άλλα e-shops, τα οποία τι κάνουν και αυτά διαφοροποιούνται. Άρα διαφοροποίηση δεν είναι το e-shop που ήταν στην αρχή, είναι διαφοροποίηση να διαφοροποιηθείς μέσα στα e-shops. Τα λέω καλά? Ναι. Τα βιώνεις? Βέβαια. Ωραία. Τι κάνουν πιο πετυχημένα τα άλλα e-shops που δεν τα κάνεις εσύ και γιατί? Εκτός από το δημιουργικό που δεν πιστεύω ότι είναι καλύτερο. Έχουν δημιουργήσει το brand. Σίγουρα. Την αναγνωρισιμότητα πιο νωρίς, άρα εσύ χάνεις. Και δύο, έχουν χώσει περισσότερα λεφτά. Αυτό. Άρα τι είπαμε, ότι θέλει διαρκή προσπάθεια. Δεν είναι ότι θα κάνουμε ένα web και θα πουλήσουμε τα προϊόντα. Πάμε στο επόμενο κάτω. Ναι. Βρίσκομαι στη στιγμή το ότι ναι, μεν κάνω πωλήσεις, αλλά τα χρήματα που ξοδεύω, τα χρήματα που κερδίζω, ναι, παίρνουν, είναι ίσα ίσα. Ωραία. Άρα δύσκολο να κάνεις business σήμερα, διότι μόλις με έμαθα, ίσα ίσα. Γιατί συνεχίζεις να το κάνεις? Ενώ τώρα, ποιο είναι αυτό που σου δίνει το πάθος να συνεχίζεις ότι αύριο, δηλαδή κάθε μέρα, γιατί κοιμάσαι ήσυχος παρόλο που δεν βγάζεις λεφτά? Διότι χτίζεις το brand σου, καταλαβαίνεις ότι χτίζεις μία άειλη αξία που το πρωί, το βράδυ λες, θα το κλείσω το ρημάδι, να πάει στο διάλο. Και το πρωί λες, δώσ' του μία ακόμα ευκαιρία. Αυτό είναι ότι δημιουργείς αξία. Και όσοι είναι γονείς το καταλαβαίνουν, κάθε μέρα θέλουν να τα δίνουν και κάθε πρωί λένε, όχι ρε παιδί μου, εντάξει ρε παιδί μου, το έχουμε. Δηλαδή είναι ιδέα, δεν υπάρχει business. Δεν υπάρχει. Φυσικά και θα υπάρχουν χρήματα, θα υπάρχουν έξοδα κλπ. Αλλά το μόνο που χτίζει κανείς είναι τι? Είναι αξία δική του. Και πάμε τώρα. Χρήστο, όλοι θα γίνουμε εδώ entrepreneurs και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τη δική μας μικρή επιχείρηση κλπ. Όχι. Αν πάτε όμως σε μια άλλη επιχείρηση η οποία έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, γιατί κάποιοι θα προσλάβουν τους άλλους, θυμηθείτε ότι μέσα πρέπει να έχεις το intrapreneur. Entrepreneur λέγεται αυτός ο οποίος είναι, ας το πούμε, που ανησυχεί και θέλει να κάνει αυτό που λέγαμε επιχειρηματίας, έχει το επιχείρημα μέσα του. Αλλά ο αυτός που εργάζεται για μια επιχείρηση, αν έχει το πνεύμα του intrapreneur, δηλαδή το δουλεύει σαν έναν δικό μου, τι χτίζει αυτός? Τη δική του αξία. Άρα δηλαδή η γνώση μέσα από το αντικείμενο, το ότι χρησιμοποιώ το δικό σου e-shop και μαθαίνω, ανεβάζω τη δική μου αξία. Οπότε είτε θα πάω σε μια άλλη επιχείρηση, είτε θα φτιάξω τη δική μου επιχείρηση και δεν τελειώνει αυτό. Και σας το λέω γιατί άνθρωποι της δικής μου ηλικίας έρχονται τώρα και λένε, Χριστό, έχω κλείσει ένα κύκλο 25 χρόνια, έχω βάλει και 5 φράγκα στην άκρη, θα ήθελα να ξανακάνω κάτι καινούριο. Θυμήσου, όταν με το καλό, όλες οι σχέσεις είναι εκεί. Δηλαδή, όταν θα είσαι με έναν άντρα ή μια γυναίκα, ανάλογα, τότε το πας στην πρώτη φάση μέχρι 18, τα παιδιά να μεγαλώσουν και μετά το ξαναπάμε ή όχι. Δηλαδή, όλα έχουν κύκλους. Πάντως υπάρχει κύκλος που είσαι εργαζόμενος, υπάρχει κύκλος που είσαι εντραπρενέρ και ξανανοίγουν και ξανανοίγουν και ξανανοίγουν. Άρα, όσο δουλεύεις πάνω σε αυτά, χτίζεις τη δική σου αξία. Άκυρο. Όσο δουλεύουμε πάνω σε αυτά, χτίζουμε τη δική μας αξία. Γιατί δεν έχεις τίποτε άλλο από τη δική σου αξία που μπορεί να είναι άειλη και χρηματική. Και αν καταφέρεις το άειλο να το κάνεις και χρηματικό, τότε έχεις μια καλή ισορροπία. Δεν είναι και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, αλλά λέμε τώρα. Άειλη υλική. Αλλιώς δημόσιος υπάλληλος που είναι σίγουρο. Και το λέω δημόσιος υπάλληλος μέχρι σήμερα, γιατί δεν χρειάζεται εκεί. Δεν χρειάζεται. Μπορείς και να είσαι και από τη μία κατηγορία, μπορείς και την άλλη. Διότι αμείβεσαι λόγω παρουσίας, όχι λόγω αποτελέσματος. Εδώ μιλάμε λόγω αποτελέσματος. Δεν ενδιαφέρει καθόλου ότι 9,5 ώρα με 3,5 εσύ δεν κοιμάσαι. Δεν σου χρωστάει κανένας τίποτα. Δεν αμείβεσαι γι' αυτό. Αμείβεσαι μόνο από το αποτέλεσμα. Καλώς ήρθατε στον χώρο των business. Alright. Και αυτό είπαμε τους δημοσίου που δεν έχω κάποιο θέμα. Ούτε λέω να μην γίνει κάποιος, απλά λέω ποια είναι η διαφορά μέχρι σήμερα. Όταν κλείνεσαι για την παρουσία σου και όχι για το αποτέλεσμα. Ενώ εδώ έχει μόνο για το αποτέλεσμα. Όλα τα άλλα δεν μετράνε. Ερώτηση. Εγώ. Ναι. Αρέσει. Θύμησέ μου το μικρό σου γιατί. Αθηνά. Γεια σου Αθηνά. Γεια. Τους ξέρεις όλους εδώ μέσα? Ναι. Ωραία, να μάθεις και τους υπολείπους. Ναι. Για πες Αθηνά. Εάν εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας. Ναι. Ναι. Κάποιον, ναι. Ώστε να μπορούμε να πουλήσουμε το προϊόν. Ναι. Αυτό ακριβώς. Φυσικά. Φυσικά. Να πληρώσει το σκοπό μας.
Πάτω. Τέλειωσε η εποχή business του consumer, είναι human to human. Επειδή όλα αυτά που παρουσιάζετε δημιουργεί ένα συνέστημα σε έναν άνθρωπο, σε έναν πελάτη, σε εμένα, σε μια γυναίκα. Σε όλα. Κυρίως, γιατί οι γυναίκες τώρα που είναι που... Σε όλοι το ίδιο συνέστημα έχουμε. Και τι λέει human to human. Κάθε αγορά που κάνεις είναι ψήφος πλέον. Κάθε like, και τώρα βγαίνει και ένα βιβλίο, δωρεάν, έτσι μην το φανταστείτε, βγάζει ο ένας από τους δύο μου συνεταίρους και δεν θα σας πω τον τίτλο, θα πω τον υπότιτλο. Το τέλος της αθότητας του like. Υπάρχει αθώο like σήμερα. Σκέψου λίγο. Εγώ πάντως δεν έχω κανένα αθώο like. Το αθώο είναι για να δημιουργήσει συνέστημα. Δεν υπάρχει αθώο και μη αθώο ή πονηρό. Άρα εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας, έτσι ώστε να πούμε ότι καταφέραμε και κάτι. Οι περισσότερες αγορές είναι συναισθηματικές. Όλες οι αγορές είναι συναισθηματικές. Απλά είναι ανάλογο το συνέστημα. Και... Θέλω να πω ότι ένας που έχει μια εγγύηση δεν μπορεί να πει ότι δεν τα κατάφερα, αν ο ίδιος έχει απαιτήσει από τους άλλους, αν δεν έχει απαιτήσει τον εαυτό του. Πώς θα πουλήσω εγώ ένα προϊόν, αν εγώ ίδια δεν έχω σκεφτεί πώς θα το προωθήσω, πώς θα σταθώ και όλα τα σχετικά. Δεν μπορώ να κατηγορήσω. Δεν θα σε φιλήσω, γιατί έχεις πει τη μισή αλήθεια. Γιατί μπορεί να μην κάνουν όλοι γι' αυτό, τότε βάλει ένα συνέτερο, βάλει οργάνωση. Γι' αυτό οι εταιρείες δεν βάζουν όλους. Ένας δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Δεν λέω ότι ο ένας δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μεταλάβουμε και τις ευθύνες. 100%. Ανοίγουμε επιχειρήσεις από εδώ και από εκεί και μετά κατευθείαν με κλείνουμε και λένε ότι... Περίπου το 85% πεθαίνει μέσα σε ένα χρόνο. Είναι μέσα στην κουλτούρα μας εδώ στην Ελλάδα, διότι μεγαλώσαμε ευτυχώς σε πολύ ωραίες οικογένειες, που οι οικογένειες μας μεγάλωσαν με αυτό, ότι αφού προσπάθησες, κάτσε να σε ανταμείψω με ένα φυλάκι. Ενώ η αγορά λέει, αφού προσπάθησες, δεν μπορώ να σου δώσω κανένα φυλάκι. Μπορώ να σου πω ότι το αποτέλεσμα είναι που μετράει. Το ότι προσπάθησες και πήρες 15, σε αγαπώ σαν παιδί, αλλά έχεις αποτύχει στο στόχο. Δεν έχεις αποτύχει στη ζωή. Αλλά έχεις αποτύχει το στόχο. Αφού ο στόχος είναι να περάσεις το πανεπιστήμιο και δεν πέρασες, είναι αποτυχία στόχου. Όταν έχεις μεγαλώσει όμως ότι δεν πειράζει, όταν πας στο business που είναι η πραγματική σφαλιάρα, νιώθεις ότι κάποιος σου χρωστάει. Ότι έκανες την προσπάθεια, αλλά δεν μου έδωσε ένα φυλάκι. Δυστυχώς είναι λίγο αλλιώς τα πράγματα. Το business. Το business είναι ότι ναι, μπαίνω, προσπαθώ και κάνω. Η αποτυχία είναι μέσα. Όταν σου λέει κάποιος το 85% είναι αποτυχία, εντάξει, είναι αποτυχία μιας της πρώτης σου δουλειάς. Και τι έγινε. Έχεις όλη τη ζωή μπροστά. Και 70 χρονών να είσαι και 80% και τι έγινε. Έχεις όλη τη ζωή μπροστά. Έτσι δεν είναι. Η ζωή δεν πάει με τα χρόνια. Η ζωή είναι η δική σου ζωή. Και ξανά κάνεις ξεκίνημα. Ποτέ δεν ξέρεις πότε τελειώνει και ξανά κάνεις συνέχεια ξεκίνημα. Πες μου. Όχι, γιατί πάντα ήταν αυτό. Να σου πω ότι οι κλάδοι καταρρεύσαν. Ο πρώτος κλάδος της εμπιστοσύνης που ήταν η τράπεζα κατέρευσε. Ο δεύτερος κλάδος που είχε εμπιστοσύνη ήταν το κράτος, κατέρευσε. Ο τρίτος κλάδος ήταν οι διαφημιστικές, κατέρευσαν. Ο τέταρτος ήταν οι κατασκευαστικές, κατέρευσαν. Ο ένας πουλούσε trust, ο άλλος πουλούσε σπίτι, ο άλλος πουλούσε οτιδήποτε. Κατέρευσαν όλα. Σήμερα ξαναγράφονται όλα από την αρχή. Πώς ξαναγράφτηκαν όλα από την αρχή. Ένας πρωθυπουργός βγήκε από το Facebook. Τι έγινε, αυτό που γινόταν στην Αθήνα, μαζευτήκαν κάτω, τον ήξεραν, μίλησε, τον άκουσαν, τον ψήφισε. Ένας πόλεμος βγήκε live. Τελείωσαν τα κανάλια, το έβγαλε όλος live, το πήρε στο μέσον, βγήκε το Twitter, λέει δεν χρειάζομαι κανέναν από κάτω. Βγήκαν οι άλλοι από κάτω και είπαν αυτό ο κύριος Τραμπ που τα λέει από το Twitter δεν είναι επίσημη πλευρά. Βγήκε ο Τραμπ και λέει είναι επίσημη. Άρα, μόλις κατάλαβες ότι όλοι είχε χτιστεί ένα σύστημα από κάτω, το οποίο έπαιρνε την πρώτη πληροφορία, την άλλαζε και έβγαζαν όλοι λεφτά. Έπεσε και αυτό. Το άλλο λέει κράτος. Και περνάνε τώρα οι άνθρωποι από κάποιοι και φεύγουν. Έχουν αλλάξει όλα. Έχουν αλλάξει όλα. Και ξαναγυρίσαμε στο βασικό πράγμα. Το human to human. Γιατί δεν ξέρεις πλέον αυτό που ένιωθες ως κράτος, ως ασφάλεια, ως οικογένεια. By the way, 22 με 43 τα ζευγάρια που είναι παντρεμένα είναι λιγότερα από αυτά που είναι χωρισμένα, λένε οι στατιστικές. Εγώ που το ξέρω. Δεν σε νοιάζει εσένα, ούτε εμένα με νοιάζει καμάρι μου.
Αλλά έχω ένα μεγάλο πρόβλημα. Έχω δύο κόρες. Όχι μόνος μου, μαζί. Λοιπόν, και τι γίνεται, έχουν πρόβλημα. Και πού το κατάλαβα, τις Παρασκευές. Τι γίνονται τις Παρασκευές, έπρεπε να φτιάξουμε το όλο σύστημα, διότι τις Παρασκευές η Γεωργία την παίρνει ο πατέρας. Τη φέρνει η μάνα, την παρκάρει από εδώ, την παίρνει η άλλη. Άρα έπρεπε να φτιάξουμε το όλο πρόγραμμα. Στην αρχή τι είπαμε, να μην κάνεις παρέα με τη Μαρία. Και μετά ήταν όλες οι φίλες. Άρα καταλαβαίνεις ότι προσαρμοστήκαμε εμείς σε αυτά τα ζευγάρια, που αυτά τα ζευγάρια γίναν μονογονεϊκά, που είναι μονογονεϊκά έχουν μικρότερα σπίτια, που έχουν μικρότερα σπίτια έχουν μικρότερα ψυγεία, μικρότερα προϊόντα, μας έφαγε το σνακ, δεν πουλάμε τίποτα. Αδερφέ, και το θέμα μας είναι ότι από εκείνο το πράγμα μειώθηκε, έχουν και στο ένα χέρι το κινητό και από την άλλη πλευρά κουβαλάνε μια, τέλος πάντων πώς να την πω, σαλάτα, με ένα ευρώ θέλει να τα βγάλει πέρα. Είναι δίκιο αυτό, σε ρωτάω! Έτσι, μπράβο. Δεν υπάρχει δίκιο και άδικο. Αλλάζουν τα πράγματα ή προσαρμοζόμαστε εμείς πάνω σε αυτό και εκεί είναι οι ευκαιρίες. Άρα, δηλαδή, η κυρία που είναι μονογονεϊκή και που έχει μικρότερο σπίτι, σίγουρα θα χωράσει τη ρημάδα τη σαλάτα που κάποτε σου έδινα όλα αυτά τα ρημάδια και δεν τα έπαιρνε σπίτι για να τα καθαρίσεις. Όντω ένα ευρουλάκι. Γιατί είπαμε, value for money. Το πιασες. Το υπονοούμενο. Που δεν χρειάζεται να κουβαλάς και να πας πολλές φορές και είσαι και slim και είσαι και το ένα και το άλλο. Άρα οι επιχειρήσεις οι οποίες ανταποκρίνονται στις ανάγκες των ανθρώπων που θέλουν τσάι αυτή την εποχή, που θέλουν ρίγανη αυτή την εποχή, που θέλουν να γυρίσουν στη μεσογειακή διατροφή, που γυρίζουν πίσω στον Όλυμπο, στα Τζουμέρκα, στα Ζαγοροχώρια κλπ. Όλα αυτά τα συναισθήματα πατάς πάνω, φτιάχνεις προϊόν και μπορείς και να ζήσεις σήμερα σε αυτή την Ελλάδα η οποία είναι πτωχευμένη αλλά ξέρει από ποιότητα και αναγνωρίζει τα τοπονύμια μέσα και δεν χρειάζεται να εξάγει, γιατί εισάγει και τουρισμό αλλά ταυτόχρονα έχει και καταναλωτές και δεν χρειάζεται πάνω από 15.000 ευρώ για να ζήσεις. Ναι. Αν έχεις φιλοδοξίες, αυτό είναι θέμα δικό σου, δεν μπορώ να σου πω παραπάνω. Άρα λοιπόν, αθλητικό και πόρτα-πόρτα. Για να δούμε κάτι παρανοϊκό. Τι είναι αυτό? Κάτσε ρε φίλε, τώρα δηλαδή όλοι να κάνουν το μάγκα. Να μην κάνω κι εγώ ότι ξέρω κάτι. Οπ, να αυτό είναι. Λοιπόν, αυτό είναι καινοτομία, γιατί πήγε άλλος στην ώρα, λέει παιδιά θέλετε να κάνετε ένα δείπνο στα 120 μέτρα. Εσύ και να τα λέτε, δυο σας και λοιπά, 20 πώς είστε εκεί. Λέω, πολύ ωραία, ναι. Γιατί όχι. Αυτή είναι, ξέρεις, Βόρεια Ευρώπη, δηλαδή η διαφοροποίηση για διαφοροποίηση. Το έχουν κάνει και στην Αθήνα. Αυτοί που δεν μπορούν να σώσουν την Nord Drum κάνουν τέτοια πράγματα. Άρα ταυτόχρονα καίγει την Nord Drum και έχουμε και αυτό το πράγμα που έγινε στην Αθήνα και τώρα ήρθε η ώρα για μικρή συζήτηση, ερωτήσεις, γιατί από παρουσίαση καλά πάμε. Από κουβέντα δεν κάναμε. Εγώ καλά τα είπα, έκανα τη δουλειά μου, ουφ, πάρω καλό βαθμό, τουλάχιστον το 5 το πήρα, αλλά δεν έδωσα αξία πίσω. Από μία ερώτηση, ο καθένας ξεκινάς. Ναι. Ήταν ότι λέει πρέπει να πας σε 100 μαγαζιά για να βρεις ένα. Ναι. Τώρα που είναι μέσω ίντερνετ, μέσω τα ποσοστά. Το ίδιο είναι. Α. Απλά κερδίζεις χρόνο. Να κάνεις το σπίτι σου 9 με 3, να ψάξεις τα 100 καταστήματα. Δεν δίνουν σημασία. Πάρα πολύ. Οι κανόνες δεν άλλαξαν, είναι οι ίδιοι. Πρέπει να πας σε 100 μαγαζιά. Όμως πρέπει να πεις, εγώ δεν μπορώ να πάρω μια τσάντα να πάω σε 100 μαγαζιά μέσα σε 3 μήνες, γιατί έχει ένα κόστος. Μπορώ όμως να καθίσω και να ψάξω ποια από τα 100 μαγαζιά είναι πιο κοντά σε αυτό που θέλω, να επιλέξω τα 10, να δω τι γίνεται, ποια είναι κοντινά μου αυτά, να κάνω όλη μου τη δουλειά και να πάω να χτυπήσω. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε ότι το P2P μπορεί να κινηθεί ηλεκτρονικά? Φυσικά. Όλα γίνονται. Η μεγαλύτερη δουλειά είναι διαδικτυακή. Η μεγαλύτερη δουλειά είναι αυτό το ρημάδι το οποίο έδωσε σε νεκρούς χρόνους. Εντός εισαγωγικών, υπάρχει νεκρός χρόνος, χρόνο για να κάνεις δουλίτσα. Πες μου ένα νεκρό χρόνο, πουλάκι μου. Ναι, παίρνεις καθόλου λεωφορείο? Όχι. Καθόλου? Όντως, χάσαμε χρόνο, ναι. Παίρνω λεωφορείο. Πόση ώρα περιμένεις το λεωφορείο, πες μου. 10 λεπτά. 10. Πόσα λεωφορεία παίρνεις τη μέρα? 2. Το πιασέ. Ωραία. Δεν είναι χαμένος χρόνος με αυτό, γιατί, τι είπαμε. Και το καλύτερο είναι εκείνο που λένε, ναι, για πες, και λοιπά. Λες, τι κάνεις ρε παιδί μου, τίποτα, απαντάω. Και λες, καλά πώς μπορείς να συγκεντρωθείς σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό
και σε αυτό το περιβάλλον. Αυτό λέγεται ικανότητα και για εμάς τους μεγαλύτερους, ξέρεις πώς λέγεται, distraction, θα πάθω κάτι. Δεν μπορώ να είναι αυτό. Όλη την ώρα είναι με αυτό. Πόσο χρόνο έχεις, σου είπε ψέμα ότι έχεις ένα λεπτό. Πάνω από ένα δευτερόλεπτο, μισό δευτερόλεπτο δεν έχεις, γιατί είσαι εδώ, κοίτα. Πόση ώρα είναι το λεπτό μου, μισό λεπτό λίγο. Ξανά πίσω. Πώς ήταν αυτό? Μέσα σε ένα λεπτό έχεις κάνει 50 posts, έχεις με τα 2-3 έχεις κάνει ένα engagement, λέγαμε, και λες αυτό ακριβώς. Δηλαδή έχει γίνει ακόμα χειρότερο. Που σημαίνει δηλαδή το ταλεντάκι σου να ψάξεις να βρεις και να το κάνεις, το έχεις. Τον χρόνο τον έχεις γιατί έχεις αυτό. Άρα δεν υπάρχει χρόνος. Ο χρόνος ο ίδιος είναι. Μια ευθεία, η ζωή σου είναι. Δεν υπάρχει χαμένη ζωή. Απλά έχεις κορυφώσεις και πτώσεις. Αλλά είναι το ίδιο σημαντικές κάθε μέρα. Πότε δουλεύεις, όποτε θες. Τι δουλεύεις, human to human. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι πώληση, τι είναι επηρεασμός, τι είναι σχέση κλπ. Νομίζω ότι είναι όλα μέσα. Αν το μιλάμε για προϊόν, πρέπει να είναι καλό το προϊόν. Όταν μιλάμε για πρόθεση, μιλάμε για πρόθεση. Όταν μιλάμε για επικοινωνία, μιλάμε για επικοινωνία. Όταν μιλάμε για χιουμοράκι, μιλάμε για χιουμοράκι. Άλλη ερώτηση γρήγορα. Κάτι θα ήθελες να πεις. Να αλλάζω. Πότε θα είναι το επόμενο, η επόμενη διάλεξή σας για να... Αυτό σημαίνει ότι... άλλο ερώτηση. Ξέρεις ότι κοιτούσα τόση ώρα. Ούτε έκανες κάτι στο Facebook, ούτε στο LinkedIn, ούτε στο Twitter, ούτε στο Pinterest. Δεν μπορεί να είμαι σε 26 πλατφόρμες και κανένας από εσάς τόση ώρα να μην κάνει μία αίτηση φιλίας. Αμάν. Πες μου. Αν εσύ θέλεις να διαφοροποιηθείς, ναι, σε ένα τομέα όμως που αντιστέκεται πάνω στις αρχές που είπατε, τυποποίηση, ομοιογένεια, στις αρχές του marketing. Ναι. Το παρατάς και λες, δηλαδή θέλω να κάνω ένα παραδοσιακό προϊόν, αλλά καθόλου μου μπορεί να μην είναι το ίδιο πάντα. Όχι. Απλά όσο είναι παραδοσιακό σημαίνει ότι το παίρνουν. Συνέχισε να το κάνεις γιατί εκεί είναι το ψωμί. Μην φτιάχνεις γκουρμέ εστιατόριο, φτιάξε γυράδικο. Αλλά να είναι, γιατί έχεις ήδη έτοιμο κόσμο. Ο οποίος, δηλαδή κάνω μία έρευνα και λέει πόσοι άνθρωποι τρώνε γύρω. Περίπου 2 εκατομμύρια. Και οι ξένοι που έρχονται 4 εκατομμύρια. Ωραία. 4 εκατομμύρια είναι πολύ ενδιαφέρον. Δεν ξεκινάω από κάτι που έχει 50 ανθρώπους. Φυσικά όπου έχει 4 εκατομμύρια έχει εκπληκτικό ανταγωνισμό. Μην ξεχνάς όμως ότι όλοι αυτοί θέλουν να δοκιμάσουν. Και λες εσύ από τα 4 εκατομμύρια, ρε παιδί μου, 500 θέλω εγώ. Ας επηρεάσω 100. Άρα φτιάξε κάτι που θα ενδιέφερε από όλο αυτό τους 100 να έρθουν σε σένα. Αυτό είναι η αγορά που λέγαμε πριν. Φυσικά και να πας στα παραδοσιακά. Αν έχεις και κάτι στο μυαλό σου, το συζητάμε. Έχεις κάτι, πες το. Τυριά. Τυρί. Ό,τι πιο καλό υπάρχει. Δηλαδή, όλοι οι Έλληνες είναι τυράδες. Όλοι οι Έλληνες δοκιμάζουν τα πάντα, όλοι έχουν άποψη, πες τους την επόμενη άποψη. Απλά η διαφοροποίηση σου λέω, επειδή είναι πολύ saturated αυτή η αγορά, δηλαδή πολλοί έχουν κάνει πολλά. Περιμένουμε με αγωνία τη διαφοροποίηση. Αυτό που θα κάνεις. Είναι το ένα μου λεπτό αυτό. Ναι. Παραδοσιακή καλλιέργεια. Όπως το παλιά. Χωρίς να υπάρχει πάντοτε η ίδια γεύση, πάντοτε η ίδια ψήφι. Βάζεις το ίδιο στην καλλιέργεια και κάθε φορά έρχεσαι να δει. Πάρε ένα like και φέρε το προϊόν μετά να το δοκιμάσουμε. Πάρε ένα like στην ιδέα και φέρε το προϊόν να το δώσεις σε όλους, γιατί θα κάνεις έτσι μία έρευνα και θα πούνε οι άλλοι καλό το παραδοσιακό, αλλά ας το καλύτερα. Ή ήταν αυτό το οποίο περίμενα. Ή η μισή λένε πολύ καλό. Οπότε, like στην ιδέα. Πάμε στο προϊόν. Επόμενος, επόμενη κυρία μου. Και για μόδα μιλάω, και για νύχια. Τα νύχια μου είναι τα πιο αγαπημένα. Δεν έχω να ρωτήσω κάτι. Τατού. Δεν μπαίνω σε πονηρές κατηγορίες, όπως είναι τα εσώρουχα. Ναι. Πακέτο για τους startups. Πακέτο για τους startups. Τι ήρθε εδώ να πουλήσει. Το πακέτο για τους startups. Για να ξέχασα να σας πω ότι έχω ένα ωραίο πακέτο για τους startups. Τους startups έχουμε μία ομάδα που την λέμε Ανθρώπους Startups και βοηθάμε ήδη 5 μέχρι στιγμής, οι οποίοι το κάνουμε εθελοντικά. Δεν έχουμε πακέτο για startups. Τα πάντα έχουμε. Θα σου πω. Γιατί αυτό το θέμα είπαμε ότι δεν θα το συνδέσουμε με αυτό. Βέβαια, αν είναι startup. Ξεκινάει από 1 εκατομμύριο και πάνω, ναι, το έχουμε. Ωραία. Λοιπόν, πες μου. Εγώ δεν έχω κεφάλαιο. Χρηματικό θες να πεις, αλλά σίγουρα έχεις κοινωνικό, έχεις... Όχι, δεν έχω οικονομικό κεφάλαιο. Ναι. Όσον αφορά την κρίση των
Ναι. Ναι. Όχι, μην λες χειρωθεί, πες το πιστωθεί για να φαίνεται ότι σου έχουν εμπιστοσύνη. Το πιάσαμε μερικοί. Τα προϊόντα μας του γάμου τα επενδύσαμε και τώρα παίρνουμε μετοχές. Ωραία. Οπότε, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στη φάση δεν ξέρω τι θα γίνει το καλό. Φυσικά όμως, μια γεμάτη ζωή με πάρα πολλές εμπειρίες, πολύ καλό κοινωνικό κεφάλαιο. Ναι. Εξαιρετικά. Βέβαια, όσες φορές ακούστε και από τις συζητήσεις με τα μήνυματα, έτσι, γιατί είμαστε ένα πολύ ωραίο μήνυμα από ανθρώπους. Όντως. Σε διάφορα στάδια ο καθένας στη ζωή μας. Οπότε, ανταλλάσσεις, εμπειρίες και τα λοιπά. Όλοι μου είπαμε, ειδικά όσοι είναι από περιοχές εκτός της Αλυπίκης, συνεταιρισμός και σε δύσκολα πράγματα. Ποια είναι για την αγορά, προσπάθησα να πω. Λοιπόν, τώρα αυτή η συνέργεια ναι. Είναι εξαρτηματική. Μήπως αυτή η συνέργεια είναι για αυτή τη διαφοροποίηση που ζητάμε για το μάρκετινγκ ενός προϊόντος. Δηλαδή, μιλήσαμε για διαφοροποίησεις και αυτά, αλλά μήπως και η διαφοροποίηση στο στήσιμο μιας εταιρείας. Στο επόμενο σεμινάριο που θα έρθουμε κάνουμε το πρώτο βασικό πράγμα στα startup. Λύνουμε την πρώτη μας άσκηση. Λοιπόν, θα σε ρωτήσω. Εάν πουλήσεις ένα προϊόν 100 ευρώ, πόσο ΦΠΑ πρέπει να βάλεις πάνω? Πες ένα ΦΠΑ. Άρα, στο τιμολόγιο σου πρέπει να γράψει 100 και 24. Άρα, πόσα πρέπει να ζητήσει από τον πελάτη? 24. Τα 24 δεν είναι δικά σου. Πού πρέπει να τα δώσεις? Στον πρώτο σου συνέτερο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στις πρώτες επιχειρήσεις, οι οποίες ξεκινάνε πάντα με δύο. Δεν υπάρχει μονή επιχείρηση, γιατί έχεις τον πρώτο, θες δεν θες, 24%. Μάλιστα. Πάμε να δούμε λίγο ποια είναι τα κέρδη σου από τα 100 ευρώ. Τα 100 ευρώ μείον τα έξοδά μας. Από ό,τι κατάλαβα, 100 μείον 100, 0. Άρα, 1. Άρα, 100 μείον χ, άρα αυτό είναι κέρδος. Σωστά. Ας πω εγώ 50. Τα 50 που είναι κέρδος. Οκ. Okay. Δικά σου δεν είναι. Α, ξέρω. Έχεις ένα δεύτερο. Έχεις τον αδερφό του κράτους. Ο οποίος λέει, ο αδερφός του κράτους, θα έχω φορολογία. Πόσο της 100 είναι αυτό? Αυτό που κάνεις έτσι θα το πληρώσεις. Η άγνοια είναι, πώς είπες, που κλείνουν οι επιχειρήσεις. Κλείνουν γιατί έχουν αυτή τη μικρή άγνοια. Φάει και ένα 30%. Χοντρικά τώρα. 50 επί 30, ποιο είναι το 30% των 50? Περίμενε, τα βάλω όλα έξω εδώ. Ωραία. Μπράβο. Άρα πόσο κέρδος έχεις? 20 ευρώ. Μάλιστα. Εντάξει μέχρι στιγμής. Ωραία. Ξέχασα να σου πω ότι τα λεφτά αυτά που λες θα στα δώσω σε 6 μήνες. Πόσα λεφτά έχεις τώρα? Μηδέν. Δεν έχεις μηδέν. Δεν έχεις μηδέν. Τα 24 που θα δώσει τον έναν. Τα 50 που έχει τα έξοδα και αυτό που είναι το κέρδος, τα έχεις πληρώσει. Α, αυτό λέγεται το πρώτο μάθημα business. Και δεν βάλατε και προκαταβολή. Τώρα, άμα βάλω και προκαταβολή φόρο, θα το κάνω πολιτικό το θέμα, απλά γενικώς. Τώρα πάω στο επόμενο κομμάτι. Άρα, μία επιχείρηση τι μορφή μπορεί να έχει, είναι το άλλο σεμινάριο, το καλό. Αυτό πληρώνεις. Η ερώτηση είναι μία. Ποια επιχείρηση θα κάνω και σε ποιο μέρος θα την κάνω? Εδώ έρχονται και σου απαντώ. Μία επιχείρηση μπορεί να την κάνεις όπου θες.
αρκεί να ξέρεις τους κανόνες. Δεύτερον, μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε επιχείρηση θες, αρκεί να ξέρεις τους κανόνες. Άρα, ξεκινάω εδώ και έχω μία ατομική επιχείρηση, Χρήστος Κατσάνος Γεωπόνος. Έχω μία κοινή επιχείρηση με κάποιον άλλον ή έχω μόνος μου που λέγεται ΕΠΕ, μονοπρόσωπη ΕΠΕ κλπ. Μπορεί να λέγεται ΕΠΕ, μπορεί να λέγεται ΑΕ, μπορεί να λέγεται ΙΚΕ, διάφορες μορφές. Και υπάρχει και μία μορφή που είναι ΚΙΝΣΕΠ. Μία από τις 15 μορφές είναι ΚΙΝΣΕΠ. Τι σημαίνει ΚΙΝΣΕΠ? Όλοι μαζί, κοινωνική. Γιατί ήταν η κοινωνική, γιατί ρε παιδιά, αν έχετε μικρές ιδέες, μαζευτείτε όλοι μαζί, βάλτε την προσωπική σας εργασία, μην του βάζετε τα έξοδα δηλαδή, ούτως ώστε να μπορέσει να κάνεις. Άρα, αφού είναι κοινωνικό, όλοι βάζουμε κοινωνικά. Αυτή λέγεται κοινωνική επιχείρηση. Θα σας πω και μία καλύτερη επιχείρηση. Όλα τα τσάρετη δεν είναι καλές επιχειρήσεις. Έλα, μωρέ, που κάνετε, δεν καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες είναι επιχειρήσεις οι οποίες είναι κοινωνικής ωφέλειας που λέω μου δίνεις παρακαλώ 10 ευρώ να φροντίσω τα παιδάκια αυτά. Μου δίνεις ας πούμε 10 ευρώ, μου δίνεις 1 δισεκατομμύριο ευρώ, σε παρακαλώ. 1 δισεκατομμύριο ευρώ και εδώ και εδώ. Και εγώ τι κάνω, κάνω ένα κοινωνικό έργο. Σωστά. Έχω δομές, προσλαμβάνω κόσμο. Αυτές δεν είναι κοινωνικές επιχειρήσεις. Είναι και αυτές κοινωνικές. Μπράβο. Άρα τώρα μπήκαμε και σε άλλο επιχειρήν. Αυτό είναι για άλλο σεμινάριο. Σου λέω, ναι, είναι επιχειρηματική ευκαιρία, διότι στην Ελλάδα οι συνεταιρισμοί γενικού φύσεως δεν ταιριάζουν. Άρα, όποιος λύσει το θέμα αυτό, εννοείται ότι έχει ένα φοβερό αβαντάζ, γιατί για να λύσεις το θέμα αυτό στην Ελλάδα, ή θεός είσαι, ή δεν ξέρω τι άλλο. Σίγουρα, όλα διεκδικούν ένα θέμα, γιατί το έχουμε ανάγκη όλοι. Άλλη ερώτηση. Καταρχάς, δεν ξέρουμε και μέχρι τι ώρα είναι. Μέχρι τι ώρα είναι, μία. Μέχρι μία και τέταρτο, τι ώρα είναι τώρα. Μία. Α, εντάξει, έχουμε ένα τέταρτο, ωραία. Όλα αυτά που είπατε, ναι. Η συμπεριφορική οικονομία. Η connection economy, η συμπεριφορικό, η behavioral economy, πες το όπως θες. Πάντως, πρέπει να κόψεις τιμολόγιο. Είτε γιατί συναισθηματικά μου το δίνεις δώρο, είτε γιατί ψηφίζεις όταν αγοράζεις ένα προϊόν, είτε γιατί σου λείπει αυτό το προϊόν, είτε γιατί πιστεύεις σε αυτό το προϊόν. Για οποιοδήποτε λόγο θέλεις, πρέπει να κόψεις ένα τιμολόγιο. Διότι αν δεν κινηθεί το χρήμα, θα έχουμε ένα θέμα. Κόμμα, αν δεν κινηθεί η ενέργεια, πάλι θα έχουμε θέμα. Κόμμα, εάν δεν κινηθεί το προϊόν, πάλι θα έχουμε θέμα. Είναι εκείνο που λένε, αχ, μεγαλώσαμε. Αχ, μεγάλωσαν τα παιδιά. Το πρόβλημα δεν είναι. Είναι να μην μεγαλώσουν τα παιδιά. Τότε μπλοκάρει ο καθένας. Δεν λέει, αχ, πώς μεγαλώσαμε και φτάσαμε εδώ. Το πρόβλημα είναι να μην έχεις φτάσει εδώ. Εγώ δεν γιορτάζω γενέθλια, κάνεις λάθος, γιατί κάποιοι άλλοι θα ήθελαν. Αλλάζει η αντίθεση. Άρα πρέπει να κινηθεί η ενέργεια. Εμείς να μεγαλώνουμε, τα παιδιά να μεγαλώνουν, τα χρήματα να έρχονται, να επενδύονται, να μπαίνουν, να δημιουργούνται εμπειρίες, να γίνονται επιχειρήσεις, να κλείνουν επιχειρήσεις και να προχωράμε. Μία, μόνο. Ναι. Τους συμβούλευες, ακόμη και αν δεν είναι πλήρες γνώστες της νομοθεσίας, του εμπορίου κλπ, να κάνουν ένα βήμα να το τολμήσουν ή πρώτα να μελετήσουν, να κάνουν ένα ρόλο μετάλλαξη. Όπως ακριβώς δεν έχει κανένας το βιβλίο πώς να δημιουργείται καλές σχέσεις και να πετύχει σχέσεις, όπως δεν έχει το βιβλίο πώς θα γίνεις καλός γονιάς, όπως δεν έχει το βιβλίο για τίποτα, έτσι δεν έχει το βιβλίο να κάνεις επιχειρήσεις. Εννοείται. Εννοείται κανένας δεν ξέρει και μετά λέει, όχι Παναγία μου. Όλοι θα κάνουμε λάθη. Απλά είναι να μην κάνουμε fatal mistakes, λέει. Δηλαδή, ένα λάθος που και δεν μπορείς να ξανασηκωθείς. Αυτό σημαίνει, ναι, κάνε κάθε μέρα μικρά λαθάκια για να μάθεις. Δεν υπάρχει μάθηση, θυμηθήκατε τι είπαμε στην αρχή. Δεν γίνεται έτσι η μάθηση, παιδιά. Να σου πω εγώ πώς μαθαίνεις οδήγηση. Θες να σου πω. Παίρνεις ένα αμάξι, βγαίνεις έξω. Αν δεν πεθάνεις, μπορούμε να συζητήσουμε 1000 πράγματα τι έμαθες. Πόσο δύσκολο είναι να μπαίνει, πόσο είναι το ένα. Άρα, σε αυτό το ρημάδι εδώ, ο Γκάρι Βάινερτσουκ είπε το 2000, δεν θυμάμαι πότε είναι. Γεια σας, θέλω να σας πω κάτι. Προσέλαβα 31 άτομα, γιατί από εδώ και πέρα θα ασχοληθούμε να κάνουμε content στα social media για διάφορες εταιρείες. Ερώτησε κανένας, ένας ναι. Τι είναι το content? Του λέει, Google, μπαίνεις, λέει, Photoshop, ξέρεις, ναι, Google και μαθαίνεις. Άλλη ερώτηση, λέει, κάτσε αυτοεκπαιδεύσου, γιατί σήμερα, το 2019, με 5 τρισεκατομμύρια βίντεο για ό,τι θες και με
δεν ξέρω εγώ πόσα δισεκατομμύρια blogs ό,τι θες. Είναι όλα εδώ, δεν έχεις απλά το χρόνο να κάτσεις. Κάτσε και μελέτα το. Μελέτα αυτό που είπες πριν. Είπες πριν, δεν ξέρω τι είναι νομοθεσία. Πάτα, πόσο είναι ο φόρος, πόσο είναι παραδείγματα. Είναι όλα εδώ μέσα. Παλιά δεν είχαμε πρόσβαση σε πληροφορία. Και η πληροφορία πληρωνόταν ακριβά. Τώρα η πληροφορία είναι εδώ. Θα μου πεις ποια πληροφορία είναι. Ναι, αλλά μπορείς να κάνεις δουλειά εδώ. Δουλειά εδώ, πες μου. Εγώ σε εκτιμώ. Άρα μάλλον θες να πεις ότι πολλοί άλλοι δεν σε εκτιμούν. Όχι, δεν είναι αυτό. Εδώ θέλεις ένα χαρτί για να επιβεβαιώσεις αυτό που είσαι. Ναι. Ακόμα και αν αυτοεκπαιδευτείς, ναι, έχεις μία αξία. Χαίρομαι που έκανες μία μελέτη της αγοράς που λέγεται Ελλάδα και πήρες αυτό το συμπέρασμα. Πάμε τώρα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Μπράβο. Άρα αυτοί οι άνθρωποι τι υλικό, τι προϊόντα θέλουν να πάρουν αφού έχουν αυτή την νοοτροπία, είναι το ερώτημα. Οπότε, αν η απάντηση είναι αυτή, θα πάρουμε πτυχιούχους. Θα τους δίνουμε και ένα πιστοποιητικό με το... Θέλω να μιλήσω τώρα για αυτοεκπαίδευση, αλλά στο εξωτερικό αυτό... Καμάρι μου, είμαστε στο business, είμαι πιο ανταγωνιστικός από σένα. Θα αυτό και θα... Ο ανταγωνισμός θέλω να τον βάλω μέσα, αλλά όχι σαν ανταγωνισμός εγώ να εξοντώ σε σένα, είναι συνανταγωνισμός. Δεν γίνεται να μην συναγωνιζόμαστε ποιος είναι πιο όμορφος. Προσπάθησε λίγο, θα γίνεις. Άρα δεν γίνεται μέσα στην αγορά και μόλις καταφέρεις πάνω, ο ανταγωνισμός και η αυτοβελτίωση είναι μέσα, είναι κυρίαρχο στοιχείο. Μα δεν υπάρχει πλέον εκπαίδευση, μην το ονομάσεις, εμπειρία. Τι εκπαίδευση. Πρέπει να πας σε ένα σεμινάριο για να μάθεις αυτό που όταν αφιερώσεις χρόνο στο σεμινάριο έρχεσαι για να εμπνευστείς πόσο χρόνο θα είσαι, προς ποια κατεύθυνση. Either I will or either I learn. Ορίστε. Να τσιτάτο που το πες τώρα και θα το παίξω quote. Και μετά θα πει ο άλλος και θα πει εύκολα τα quotes, δύσκολα η πράξη. Και θα το απαντήσω εγώ ναι μεν αλλά. Και συνεχίζεται. Ερώτηση, έχουμε μόνο 7 λεπτά. Γενικότερα στο παράγοντα τύχη, ας πούμε, πιστεύετε, εκτός από μια επιχείρηση, το ότι πρέπει να κάνω μάτι, καλό πρέπει και τα λοιπά. Στο να... Στο τι ναι, στο παράγοντα... Καταρχάς, ναι, γι' αυτό παίζω λαχεία και προπό και στοίχημα. Με αυτή τη μορφή, όχι. Με τη μορφή όμως που λένε οι αρχαίοι σύμπτωση, σύμπτωση είναι εγώ κάνω την πορεία μου εδώ, εσύ κάνεις την πορεία σου εκεί, αν συνεχίσουμε και δύο κάποια στιγμή είναι που θα συμπέσουμε, άρα δεν είναι τύχη. Αυτό, ναι, λέγεται σύμπτωση, αρκεί να προχωράς. Αν εσύ ενδιαφέρεσαι για κάτι και εγώ ενδιαφέρομαι για κάτι, θα πετύχουμε πάνω. Δεν γίνεται να μην πετύχουμε, γι' αυτό και ο κόσμος είναι πολύ μικρός. Μία μορφή. Δεύτερη μορφή τύχης. Εάν το ορίσουμε με την έννοια αν είναι έτοιμη η αγορά, ναι. Εκεί είναι τα περισσότερα. Μπορεί να είναι καινοτόμο προϊόν, μπορεί να είναι πολύ καλό, να μην είναι έτοιμη η αγορά. Έχουν χαθεί πολλά τέτοια προϊόντα και άνθρωποι. Έχω ένα δικό μου. Ναι. Για πες ένα δικό σου. Το πιέσες. Κουότ. Παίξ' το. Όταν η συγκυρία και η προετοιμασία συναντήθηκε. Με αυτόν τον ορισμό της τύχης πρέπει να δουλεύεις και να κάνεις και το σταυρό σου. Με την έννοια του ότι όταν δουλεύεις προς μία κατεύθυνση, σίγουρα αφού εξελίσσεσαι θα πέσεις πάνω σε κάτι. Απλά αν είναι κακό το timing έτσι όπως είπαμε, δηλαδή στην αγορά που ασχολείσαι να μην μπορεί να το πάρει αυτό, τότε και πάλι για μένα δεν είναι, γιατί πάρ' το αφού είναι καλό και πήγαινε το σε μία άλλη αγορά. Ποιος είναι το θέμα, πού θα κάνεις την επιχείρησή σου, ποια είναι η έδρα της επιχείρησης. Ποια είναι η αγορά που πουλάς. Είδες ότι άλλαξε τώρα. Μπορείς να κάνεις μια έδρα στο Hong Kong, να πουλάς στην Φινλανδία και να είσαι εδώ. Αυτό είναι απάντηση, όπως σου είπα, ότι δεν πιστεύω ούτε σε αυτό, γιατί μπορείς να αλλάξεις αγορά. Γιατί η ζωή σου είναι αυτή, σίγουρα είναι σε μια άλλη αγορά. Γι' αυτό και έλεγα ότι το περισσότερο tribe που έλεγε μπορεί να είναι άνθρωποι που βρίσκονται σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου που δεν τους έχει συναντήσει.
για να παίρνουν το προϊόν σου ή την ιδέα σου.